εξετάσεων, λέει, η γιορτή των εξετάσεων, και στα λέτε τώρα, τι μας λέει αυτός ο τρελός ο Γιάννης ο Γαζάνης. Ναι. Όπως δηλαδή θα έπαιρνε ένας μαθητής τρίτης λυκείου πιθανότερα αυτό το φυλάδιο στα χέρια του και θα έλεγε σιγά μη χάσω χρόνο από το πολύτιμο που έχω αυτή την εποχή για να πάω και να δω μία ακόμα εκδήλωση για τις εξετάσεις. Θέλω να πιστεύω ότι με αυτή τη συγκέντρωση που κάναμε, συζήτηση και με τη δική σας τη βοήθεια, θα βοηθήσουμε πάρα πολύ ώστε να μπορεί να βγει ένα καλό αποτέλεσμα στο τέλος και να μπορούν τα παιδιά να γράψουν, όπως γράφουμε και εδώ στο φυλάδιο, καλύτερα από όσο διάβασαν. Και αυτός είναι ο λόγος που κάνουμε αυτή τη συγκέντρωση. Στα τόσα χρόνια που κάνω φροντιστήριο, έχω παρατηρήσει μάλλον ότι πολλοί μαθητές αδικούν πραγματικά τον εαυτό τους όταν δίνουν εξετάσεις. Δηλαδή αξίζουν πολύ περισσότερα, αλλά δεν τα καταφέρνουν για κάποιο λόγο. Ήθελα, παιδιά, να πω ότι εξετάσεις δίνουμε καθημερινά όλοι μας και δεν το καταλαβαίνουμε. Θέλω να πω με αυτό ότι πολλές φορές στις εξετάσεις νιώθουν οι μαθητές ότι δεν μπορούν να εκφραστούν. Ας πούμε, πέρυσι στα μαθηματικά κατεύθυνσης, στην τρίτη λυκείου, παιδιά, στην τεχνολογική, μόλις το 51% έγραψε κάτω από 5. Όχι κάτω από τη βάση, κάτω από 5 με άριστα το 20, λέω. Ναι, σε όλη την Ελλάδα. Φανταστείτε λίγο το νούμερο, μιλάμε μισοί μαθητές σε όλη την Ελλάδα που 3-4 φορές την εβδομάδα κάνανε μαθηματικά, περίπου 5 με 6 ώρες την εβδομάδα, πηγαίνουν και γράφουν κάτω από 5. Που 5 πιάνει θεωρία, έτσι. Γράφουν κάτω από 5. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το φανταστείτε λίγο, να το σκεφτείτε αυτό. Και κάποιος θα λέει, εκείνη την ώρα δηλαδή θα λέει είμαι χαζός, δηλαδή δεν μπορώ να αποκωδικοποιήσω τις εκφωνήσεις. Όλα όσα λέει δηλαδή, όλα όσα ξέρω να μπορέσω να τα πω. Και αυτό, παιδιά, είναι το μεγαλύτερο δυστύχημα στις εξετάσεις. Και είναι κάτι που πρέπει να το προλάβουμε. Γι' αυτό και πολλές φορές λέω στα παιδιά να το βλέπουν ότι είναι σαν να δώσαμε εξετάσεις το Μάρτιο και αποτύχαμε. Και μας δίνεται μία ακόμα ευκαιρία τον Μάιο να τα πάμε καλύτερα. Λέμε στο φυλάδιο αυτό ότι η εξετάσεις είναι γιορτή. Είναι γιορτή γιατί έχει να κάνει με το παιδί. Και ό,τι έχει να κάνει με το παιδί νομίζω ότι είναι χαρά και είναι γιορτή. Όχι μόνο για το γονιό που τον έφερε στον κόσμο, αλλά και για οποιοδήποτε άνθρωπο, παιδιά, που θα τον αγκαλιάσει από κοντά, είτε αυτός λέγεται καθηγητής, είτε αυτός λέγεται φίλος, είτε λέγεται ξάδερφος, που μπορεί να τον αγκαλιάσει, να το συμβουλέψει, να τον καταλάβει και στο βαθμό που μπορεί να τον εξελίξει. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε κι εμείς. Οι εξετάσεις είναι γιορτή καταρχήν για τους μαθητές, γιατί είναι το τελείωμα μιας προσπάθειας τόσων χρόνων, αν μιλάμε για την τρίτη λυκείου, μιας χρονιάς, αν μιλάμε για τις μικρότερες τάξεις, που πρέπει ο μαθητής να βγάλει τον καλύτερο του εαυτό. Και αυτό είναι που τον κομπλάρει και τον δυσκολεύει. Είναι για το γονιό γιορτή, γιατί είναι επιτέλους η επιβράβευση τόσων κόπων, στερήσεων, να μπορεί το παιδί να το βοηθήσει, να το στείλει φροντιστήριο, να μπορεί να το φτάσει σε ένα επίπεδο να είναι ανταγωνιστικό και να το δει βέβαια μετά να αλλάζει επίπεδο, να περνάει εκεί που θέλει και να υλοποιεί τα όνειρά του. Τέλος, είναι και για τον ίδιο τον καθηγητή, γιατί, παιδιά, καταφέρνει ο καθηγητής να δει ότι έκανε και αυτός κάτι. Μπόρεσε δηλαδή να βρει τον τρόπο να βγάλει από το παιδί την δύναμη που έχει σαν μαθητής. Να μπορεί να περάσει και φυσικά και αυτός να μπει και ο ίδιος ο καθηγητής στο κάδρο της επιτυχίας για τον μαθητή. Για να γίνουν όμως όλα αυτά, για να είναι οι εξετάσεις γιορτή, πρέπει να προσέξουμε από πριν. Όπως σας έλεγα πριν, σαν να έχουμε αποτύχει πρώτα και μετά να πάμε να το δούμε καλύτερα. Αυτό που γράφουμε και στο φυλάδιο, ότι θέλουμε να μην αδικήσουμε τον εαυτό μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην αδικήσουμε τον εαυτό μας. Πιστεύω ότι η αποτυχία, αυτό που χαλάει περισσότερο το μαθητή όταν δεν γράφει, είναι το ψυχολογικό του κομμάτι. Δηλαδή ότι νιώθει ότι δεν είναι ικανός για κάτι, για να καταφέρει πολλά πράγματα στη ζωή.
Οπότε πρέπει όλα αυτά να προσπαθήσουμε από πριν να τα εξετάσουμε, να τα μελετήσουμε για να μπορέσουμε να τα βοηθήσουμε περισσότερο. Εγώ δεν νομίζω ότι ένας μαθητής χρειάζεται, παιδιά, τώρα στο τέλος να διαβάζει παραπάνω, να μάθει κάτι καινούριο. Ίσα-ίσα χρειάζεται αυτό που ξέρει να το θωρακίσει καλά, ώστε να μπορέσει να το αποδώσει στο τέλος. Πιστεύω ότι ο μαθητής, το πρώτο πράγμα που πρέπει να ξεπεράσει στις εξετάσεις είναι ο ίδιος του αυτός και όχι η δυσκολία των θεμάτων. Είναι σαν το παράδειγμα που σας έλεγα προηγουμένως με την πτήση. Πρέπει να ξεπεράσει τον εαυτό του. Δηλαδή, κάθε μαθητής και κάθε άνθρωπος έχει τα χούγια του, σαν άνθρωπος. Κάθε μαθητής έχει τα μαθητικά του χούγια. Παράδειγμα, ας πούμε, να κάνει αλγεβρικά λάθη, αν μιλάμε για μαθηματικά, φυσική κτλ. Να μην διαβάζει προσεκτικά τις εκφωνήσεις. Να μην ακριβολογεί στις απαντήσεις. Πολλές φορές, παιδιά, παρατηρείτε στις εξετάσεις ότι ένας μαθητής, ακόμα και τα θέματα που ξέρει καλά, τα υποερωτήματα που ξέρει καλά, δεν τα αποδίδει σωστά. Ένα υποερώτημα δηλαδή που πιάνει 8 μόρια, πολύ δύσκολα ένας μαθητής παίρνει τα 8 μόρια που δίνει το υποερώτημα. Και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ μεγάλο σφάλμα. Δηλαδή, φανταστείτε, αν κάποιος δεν μπορεί να γράψει αυτά που δεν ξέρει, άμα χάσει και από αυτά που ξέρει, δεν έμειναν και πολλά. Και έτσι μετά έρχεται το 5 ή το 50% να είναι κάτω από 5 για τις εξετάσεις. Ακόμα θα πρέπει να προσέξει να μπορεί να συγκεντρωθεί καλά εκείνη την ώρα. Πολλές φορές λέω στα παιδιά ότι αν την ώρα που γράφουν εξετάσεις καταλαβαίνουν τι γίνεται τριγύρω, σημαίνει ότι δεν γράφουν καλά. Δηλαδή, τουλάχιστον από τη δική μου εμπειρία, παιδιά, όταν πριν από πολλά χρόνια έδωσα εξετάσεις, θυμάμαι ειδικά στα μαθηματικά, ότι βγαίνοντας πραγματικά δεν ήξερα να περπατάω. Τόσο πολύ είχα απορροφηθεί δηλαδή στο γραπτό. Πιστεύω αυτό πρέπει να γίνει για να μπορέσει κάποιος να γράψει καλά. Ακόμα θα πρέπει ο μαθητής να μην είναι ευάλωτος. Πολλές φορές αντιλαμβανόμαστε κάποια πράγματα έτσι όπως θέλουμε να τα δούμε. Δηλαδή, προκειμένου κάποιος να δικαιολογήσει την αποτυχία του, προσπαθεί να δει ότι του φταίνε 1002, ακόμα και ο καιρός. Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι κάποιος μαθητής βλέπει εδώ και μέρες το πώς θα είναι η πρώτη μέρα των εξετάσεων και βλέπει, παιδιά, ότι θα είναι μια ηλιόλουστη μέρα του Μαΐου. Ναι. Και την ημέρα που ξυπνάει βλέπει έξω ότι βρέχει και πρέπει να πάρει ομπρέλα. Οπότε κατευθείαν αρχίζει και κάνει αρνητικές σκέψεις, λέγοντας ότι δεν είναι η μέρα μου, δεν είναι η εξετάση μου και ο καιρός σε 2 ώρες έχει στρώσει. Δηλαδή, θέλω να πω ότι πολλές φορές προσπαθούμε να βρούμε αποτυχίες. Το θέμα είναι ό,τι ζούμε να προσπαθούμε να το πάρουμε προς τη θετική μεριά, όχι προς την αρνητική εκείνη τη στιγμή, ώστε να γράψουμε καλύτερα. Ακόμα θα ήθελα να πω ότι θα πρέπει ο μαθητής να προσπαθεί να φανταστεί τις πραγματικές συνθήκες των εξετάσεων και όχι αυτές που έχουμε, παιδιά, όταν γράφουμε στο φροντιστήριο ή στο σχολείο. Γιατί ένα γραπτό των Πανελληνίων με ένα γραπτό του σχολείου δεν έχει καμία σχέση του φροντιστηρίου. Φανταστείτε ότι όταν κάποιος γράφει έστω και 10 στις Πανελλήνιες, 10 παιδιά σημαίνει ότι από τα θέματα που του ζητήθηκαν έγραψε ακριβώς τα μισά ολόσωστα. Φανταστείτε εδώ πέρα οι μαθητές, από τα θέματα που έχετε λύσει μέχρι τώρα, Ειρήνη, σε ποια από όλα αυτά γράψατε τα μισά ολόσωστα. Πολλές φορές, παιδιά, ξέρετε ότι η βαθμή είναι χαριστική, δηλαδή διορθώνει ο καθηγητής το γραπτό και λέει εντάξει μωρέ, είπαν ωραία, ξέρω εγώ το έγραψε, ξέρω αυτό ήθελε να πει. Στις Πανελλήνιες όμως κάτι τέτοιο δεν παίζει, όπως ξέρετε, και τα πράγματα είναι ακόμη πιο δύσκολα. Πιστεύω ότι στις Πανελλήνιες έχουν τύχει όλοι οι μαθητές. Ακόμα και ο διαβασμένος, ακόμα και ο μέτριος, ακόμα και ο κακός μαθητής, αν προβλέψει την κατάσταση, προβλέψει δηλαδή κάποια θέματα που μπορεί να τον απασχολήσουν εκείνη τη στιγμή, κάποιες ανατροπές δηλαδή που μπορεί να υπάρχουν, είναι σίγουρο ότι μπορεί να γράψει καλά. Όλοι έχουν τύχει. Όλοι. Γιατί όσο επιτυχία είναι, παιδιά, για κάποιον να περάσει ιατρική, τόσο επιτυχία είναι για κάποιον που δεν μπορεί να περάσει ένα ΤΕΙ. Έτσι. Που κανείς δεν ξέρει μετά πώς μπορεί αυτό να εξελιχθεί.
Μπορεί περνώντας σε μια σχολή να του δοθεί απλά η ευκαιρία να φύγει από την πόλη του και από εκεί να βρει τον εαυτό του, να βρει τα πατήματά του και να μπορέσει να περάσει, να κάνει κάτι άλλο. Θυμάμαι, ας πούμε, ένας συμφοιτητής μου από μια οικογένεια μαθηματικών από ένα χωριό της Ξάνθης, ήταν πολύ καλός φωτογράφος. Κυκλοφορούσε, που λέτε, στην σχολή και είχε συνέχεια μαζί του μια φωτογραφική. Και ό,τι έβλεπε το φωτογράφιζε. Mr. Perfect. Ναι. Ας πούμε, μια γατούλα που κοιμόταν. Ναι. Έναν σκουπίδια, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Αυτός, που λέτε, παιδιά, τελικά εξελίχθηκε σε ένα πολύ καλό φωτογράφο και κάνει τώρα καριέρα στην Αθήνα. Δηλαδή, για αυτόν το ότι πέρασε στο Μαθηματικό Θεσσαλονίκης ήταν η ευκαιρία για να φύγει από το χωριό του, από το Πομακοχώρι της Ξάνθης, να μην πούμε τίποτα άλλο και φανώ και ρατσιστικά. Θα ήθελα τώρα να προβάλλουμε ένα βιντεάκι με κάποιες έτσι εμπειρίες που μας έχουν πει παλιότεροι μαθητές, για να δείτε και αυτοί πώς αντιλαμβάνονται τις εξετάσεις, το τι έχουν ζήσει, ώστε να μπορείτε να καταλάβετε, παιδιά, ότι όλα αυτά που ζείτε τα ζουν όλοι. Και ένας από τους λόγους που γίνεται η εκδήλωση είναι και αυτός, να καταλάβετε ότι το κάθε σπίτι, το ζόρι που έχει, δεν το έχει μόνο αυτό. Όλοι έχουμε τις ίδιες ανησυχίες αυτή την εποχή. Και γονείς, και μαθητές, και καθηγητές. Λοιπόν, για να δούμε λίγο το βιντεάκι. Θυμάμαι πρώτο μάθημα δίναμε την έκθεση και ήρθε το γραπτό, ήρθαν κάποια στιγμή τα γραπτά και με έπιασε το στομάχι μου κατευθείαν. Ήθελα να βρω κάποιο τρόπο να το αποφύγω, αλλά μετά κάθισα και σκέφτηκα λογικά και είπα ότι εδώ είναι τόσο χρόνια κάναμε μια προσπάθεια, εδώ πέρα πρέπει να αποδείξουμε τι είμαστε. Και χαλάρωσα, το σκέφτηκα, κάθισα εκεί, έγραψα και τελείωσε. Δηλαδή δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Μετά, όταν τη σκεφτόμαστε τώρα, λέμε τζάμπα αγχωνόμασταν τόσο πολύ, δεν υπήρχε λόγος. Ήταν κανονικά σαν να δίνουμε κάθε φορά, κάθε χρόνο τις εξετάσεις μας στο τέλος του έτους, της χρονιάς. Εντάξει, υπάρχει πολύ άγχος στην αρχή και πρέπει τα παιδιά να ξεπεράσουν. Βασικά, εμένα το θέμα ήταν να ξεπεράσω, να σταματάω να κοιτάω το γραπτό και τα θέματα, να τα αναλύω από μέσα μου και να αρχίσω σιγά σιγά να γράφω ό,τι ξέρω και όπως το ξέρω. Φυσικά, εντάξει, υπάρχουν σημεία που κολλάσει στην αρχή και μετά όταν λύνεις τα θέματα, αλλά πρέπει να ξεχάσεις ότι είσαι εσύ μες στην αίθουσα, πρέπει να θυμηθείς ότι είσαι εσύ το γραπτό στο σπίτι σου ή στο φροντιστήριο εκεί που το λύνεις και να συνεχίσεις να γράφεις. Στην αρχή, εντάξει, πανικοβάλλεσαι, αλλά μετά απελευθερώνεσαι, πώς να το πω, και ξεκινάς και γράφεις. Βλέπεις το θέμα, εξαρτάται και το μάθημα, βέβαια, εντάξει. Γράφεις τις γνώσεις σου, ό,τι σου έχουν πει οι καθηγητές σου και, πώς να το πω, στο τέλος νιώθεις ότι εντάξει, τελείωσα, πάει, το βάρος έφυγε από πάνω μου. Μέσα στην αίθουσα ήταν χαλαρά, δηλαδή και οι καθηγητές που μας επιτηρούν είναι και αυτοί οι άνθρωποι. Αν υπάρξει κάποιο πρόβλημα, είναι πρόθυμοι να ακούσουν, να βοηθήσουν. Με τα παιδιά, εντάξει, δεν ήμασταν και με παροπίδες εδώ πέρα, μπορούσαμε να κοιτάμε δεξιά-αριστερά με μέτρο πάντα. Δεν μας είχαν και δεμένους στην καρέκλα. Από την παραμονή, εντάξει, είχα τελειώσει νωρίς, δηλαδή 8 η ώρα είχα κλείσει τα βιβλία και είχα σταματήσει να βλέπω θέματα, γράφουμε έκθεση πρώτο μάθημα. Και εντάξει, τηλέφωνα γιαγιάδες, παππούδες, καλή επιτυχία και αυτό σε αγχώνει ακόμα περισσότερο. Όντως έρχονται όλοι καλή επιτυχία και αυτά, σκέφτεσαι τα θέματα πιο πολύ. Και σκέφτεσαι ότι έχεις 2-3 στάνταρ θέματα που θα πέσουν, αλλά δεν πέφτουν ποτέ αυτά. Και εγώ θα πέσουν αυτά και είσαι και πολύ σίγουρος όσο περνάει η ώρα, μέχρι να κοιμηθείς το βράδυ. Το βράδυ σε πιάνει πολύ εύκολα. Εμένα δεν με είχε πιάσει καθόλου ύπνος εύκολα. Είχα κοιμηθεί αρκετά αργά. Το επόμενο πρωί είχα πάει σαν βόδι, θυμάμαι, γιατί έπρεπε να τρώμε καλά. Οπότε πάμε να γράψουμε, οπότε δεν τρώμε πρωί. Εντάξει, θυμάμαι ότι είχε πολύ ζέστη εδώ που πήγα να γράψω, γιατί όλοι είχαμε πάρα πολύ άγχος. Και μπήκαμε στην αρχή, είχαμε μπει στην αίθουσα, βγάλαμε τα πράγματα που χρειάζονται κτλ. Και μετά, πριν έρθουν τα θέματα, μας είχαν βάλει όλους έξω. Μπορούσαμε να βγούμε βασικά και είχα βγει και εγώ έξω και όλοι για κάνα δεκάλεπτο. Εκεί πέρα όλοι προσπαθούσαμε να πούμε διάφορα εκτός τα θέματα, διάφορες βλακίες και τέτοια, για να περάσει όλη και να μην αγχωνόμαστε, ενώ ήμασταν όλοι πολύ αγχωμένοι. Και εντάξει, εκείνο το πεντάλεπτο βασικά, μόλις κάτσαμε πριν από τα θέματα, είναι ό,τι χειρότερο. Είναι
πιστεύω ό,τι χειρότερο έχω ζήσει. Οι μισοί είχαν κάνει λάθος στα στοιχεία τους και πήραν άλλο τετράδιο. Κοιτούσαν αριστερά-δεξιά να βοηθηθούν σε κάτι συνώνυμα και τέτοια. Δεν μπορέσαν. Και εντάξει, αυτό, τίποτα άλλο. Βοηθάνε οι καθηγητές μέσα, σας βοήθησαν στην ψυχολογία σας. Μέσα. Πριν μας δώσουν τις σχόλες και αυτά, μας λέγανε εντάξει, μην αγχώνεστε και τέτοια, τα κλασικά. Όπως βλέπετε, λένε κάποια πράγματα τα παιδιά που εμείς παιδιά απ' έξω που δεν δίνουμε εξετάσεις, δεν τα καταλαβαίνουμε. Πολλές φορές λέω στα παιδιά, μου λείπουν οι εξετάσεις, θα ήθελα πολύ να ξαναδώσω. Και μου λένε τα παιδιά, ναι, για έλα, για ξαναδώσει, να δούμε, θα γράψεις. Και έχουν δίκιο. Ξέρετε, τα θέματα, παιδιά, που βάζουν τόσο δύσκολα, που ακόμα και στα μαθηματικά παράδειγμα, ακόμα και μαθηματικοί δεν μπορούν να τα λύσουν. Και εμείς ζητάμε από παιδιά 17-18 χρονών να μπορέσουν να βγάλουν τον καλύτερο τους εαυτό στην πιο κρίσιμη στιγμή. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Έτσι, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, χρειάζεται κατανόηση. Πολύ μεγάλη κατανόηση αυτό που κάνουν. Ας πούμε, πράγματα που σκέφτεσαι το παιδί πώς θα κοιμηθεί το βράδυ, το τελευταίο βράδυ πριν δώσει το πρώτο μάθημα. Κάτι που κάποιος άλλος το βλέπει και λέει εντάξει, τι θα είναι, σιγά. Θα δυσκολευτεί λιγάκι, λίγο παραπάνω, άντε 11, άντε 12, άντε 1, θα κοιμηθεί. Μου έχουν τύχει παιδιά περιπτώσεις, μία μαθήτρια να μην μπορέσει να κοιμηθεί μία εβδομάδα στη διάρκεια των εξετάσεων, την πρώτη εβδομάδα. Βέβαια κατάφερε και το μάζεψε μετά στη δεύτερη εβδομάδα και πήγε καλά. Αλλά φανταστείτε πόσο δύσκολο είναι. Όπως είναι, θέλει προσοχή και το πώς τρέφεται ένα παιδί αυτές τις μέρες, το τελευταίο βράδυ. Έτσι, ο γονιός δηλαδή μπορεί να πει, αλλά παραγγείλουμε και μια πίτσα τώρα, αύριο εξετάσεις δίνεις, θα κάνω και λίγο το χουβαρντά ή κανένα βρώμικο, πριν πας να δώσεις. Ή το πρωί αυτό που γίνεται, που έρχεται η μάνα με το φλιτζάνι το γάλα και πηγαίνει πίσω από το παιδί, προσπαθώντας να συμμετέχει και αυτή σε αυτή τη διαδικασία. Γενικά να φάει κάτι. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε μαζί μας την Παρασκευή την Καλαϊτζίδου, που θα καλέσω τώρα στο βήμα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Γαζάνη που με κάλεσε σήμερα εδώ για να μιλήσουμε για ένα θέμα που απασχολεί κάθε χρόνο και κάθε μέρα θα έλεγα, γιατί όλο τον χρόνο που διαβάζετε και πηγαίνετε σχολείο σας απασχολεί αυτό το θέμα, όπως εσάς και τις οικογένειές σας μαζί. Η σημερινή συνάντηση έχει να κάνει πολύ, θα ήθελα να κάνουμε συζήτηση, έτσι λίγο το σκεφτήκαμε αρχικά και αυτό θα ήθελα, οποιαδήποτε ερώτηση κατά τη διάρκεια θα δείτε, γιατί ετοίμασα και ένα PowerPoint για να πούμε κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν με το άγχος και το πώς μπορούμε να μειώσουμε πώς μπορείτε να μειώσετε αυτό το άγχος και έτσι να έχετε περισσότερες πιθανότητες για την επιτυχία. Γιατί εκεί στοχεύουμε, πώς θα έχουμε περισσότερες πιθανότητες για επιτυχία. Θα ξεκινήσουμε λίγο με τα τετριμένα, δηλαδή θα πούμε τι είναι αυτό το άγχος. Μιλάμε για ένα άγχος καθημερινά. Το έχουμε στο στόμα μας συνέχεια, λέμε έχω άγχος, έχω άγχος. Τι μπορεί να είναι αυτό τελικά το άγχος? Δεν είναι τίποτα άλλο από το μηχανισμό που χρησιμοποιεί το σώμα μας για να ανταπεξέλθει σε δύσκολες καταστάσεις. Είναι αυτό που μας βοηθάει να επιβιώνουμε. Αυτό σημαίνει ότι το άγχος υπάρχει, ότι πρέπει να υπάρχει, γιατί είναι αυτό που μας δραστηριοποιεί. Δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς το άγχος. Είναι αυτό που μας κινητοποιεί στην ουσία. Να καταβάλουμε όλες μας τις προσπάθειες έτσι ώστε να καταφέρουμε και να πετύχουμε τον στόχο που εμείς θέλουμε. Άρα μην λέμε πρέπει να αποβάλω το άγχος. Πρέπει να έχω το άγχος σε έλεγχο αν μου συμβεί. Αυτό σημαίνει ότι έχω ενεργοποιητικό άγχος, γράφω εδώ. Είναι το καλό το άγχος, έτσι, αυτό που μας δραστηριοποιεί. Υπάρχει όμως και το άγχος που φεύγει από τον έλεγχό μας και μας καταντάει κάπως έτσι. Τα μαλλιά λίγο πάνω, με τον καφέ συνέχεια στο χέρι, δεν ξέρουμε τι να πούμε, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Εδώ το παιδί λέει, είμαι λίγο στρεσαρισμένο, έχω λίγο άγχος, λίγο, άμα είχε πολύ δηλαδή πώς θα ήταν, έτσι. Αυτό λοιπόν είναι το καταστροφικό άγχος και το καταστροφικό άγχος με τι έχει να κάνει? Έχει να κάνει το ότι δεν μπορούμε καταρχήν να το ελέγξουμε. Εκεί που μπορούσαμε και ήταν το ενεργοποιητικό και είχα λίγο άγχος και ναι, αυτό όμως με έκανε έτσι ώστε να διαβάσω, να με οθούσε να διαβάσω και να κάνω πράγματα, τώρα πλέον δεν μπορώ. Ξεφεύγει, έχω κάποια συμπτώματα, βλέπω, γιατί φαίνεται αυτό το άγχος, όπως φαίνεται και εδώ στο παιδί, έτσι, σημαίνει ότι δεν μπορώ να το ελέγξω.
Μας κάνει να υποφέρουμε, γιατί ακριβώς έχει αυτά τα συμπτώματα που θα δούμε παρακάτω. Και φυσικά μας περιορίζει τις πραγματικές μας ικανότητες. Εκεί που έχουμε διαβάσει, εκεί που έχουμε μάθει, δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Μας ακινητοποιεί τελείως. Έτσι. Αυτό είναι το καταστροφικό άγχος και αυτό θέλουμε να αποφύγουμε. Τώρα, τα συμπτώματα του άγχους χτυπάνε, θα το πω έτσι, σε 3 επίπεδα. Είναι το σωματικό, έτσι, που συνήθως αυτά θα τα δούμε και κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας, τα παρουσιάζονται κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας για τις εξετάσεις, αλλά και κατά τη διάρκεια. Πολλοί θα βλέπετε και στα διαγωνίσματα που γράφετε, μια ξηροστομία, ένας πόνος στο στομάχι, η καρδιά μας χτυπάει δυνατά, έτσι, έχουμε πόνους μυϊκούς, δύσπνοια. Η αϊπνία και το πρόβλημα όρεξης το βλέπουμε κατά τη διάρκεια των εξετάσεων ή και πριν των εξετάσεων, έτσι. Και έχουμε αρκετά. Συνήθως στην όρεξη έχουμε θέματα, λέμε το στομάχι μου είναι κόμπος, οπότε δεν μπορώ να φάω τίποτα. Θα μας εξηγήσει και σίγουρα ο διατροφολόγος ποια θα είναι η σωστή διατροφή, έτσι ώστε να μην βαραίνουμε και το στομάχι μας και να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Το επόμενο επίπεδο είναι το συμπεριφορικό. Την επιθετικότητα τη βλέπουν συνήθως στα πιο κοντινά μας άτομα. Δηλαδή, προς τους γονείς μας είμαστε πιο επιθετικοί, βλέπουμε και εμείς ότι πιο εύκολα με τα πράγματα γινόμαστε πιο... δεν μας αρέσουν, αντιδραστικοί λίγο και μας λένε οι γονείς μας είσαι πολύ αντιδραστικός, δεν μπορώ να σου μιλήσω, δεν μπορώ να κάνουμε τίποτα. Έτσι. Και φυσικά η απόσυρση από δραστηριότητες. Δεν έχουμε όρεξη να κάνουμε τίποτα, γιατί σκεφτόμαστε τις εξετάσεις, δεν βλέπουμε τη διαδικασία και το τι μπορεί να έρθει από τις εξετάσεις και από το σωστό διάβασμα και βλέπουμε μόνο ότι έχουμε στο μυαλό μας ότι αμάν θα πάμε και θα μας εξετάσουν. Αυτό που έλεγε ο κύριος Γαζάνης πριν, ότι θα μας εξετάσουν, αυτή η δοκιμασία που θα περάσω. Και πιστεύουμε φυσικά ότι εκεί είναι και η ζωή μας. Τελειώνει, θα δούμε πόσο τελικά δεν είναι τόσο σημαντικό. Δηλαδή έχει να κάνει με την αξία που δίνουμε εμείς πάρα πολύ στις εξετάσεις. Και το ψυχολογικό φυσικά επίπεδο που είναι το πιο σημαντικό, στο οποίο έχουμε ένα διαρκές και συνεχές αίσθημα αποτυχίας, ότι δεν θα τα καταφέρουμε, ότι δεν είμαι ικανός να ανταπεξέλθω σε όλα αυτά που μου ζητάνε. Πολλά διαγωνίσματα, πολλά θέματα, δύσκολα. Δεν μπορώ να τα καταφέρω, δεν μπορώ να τα θυμάμαι. Ένα από αυτά που λέμε, δεν μπορώ να το θυμηθώ, άρα δεν θα το μάθω και έτσι πολύ εύκολα παρετούμαστε από αυτό. Δυσκολία στην προσοχή και στη συγκέντρωση. Δυσκολευόμαστε πάρα πολύ όταν έχουμε άγχος. Δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε, δεν μπορούμε να διαβάσουμε, δεν κατανοούμε αυτό που διαβάζουμε. Επίσης έχουμε κάποιες φοβίες, οι οποίες φοβίες συνήθως συνδέονται, θα έλεγα, με το τι αντίδραση θα έχουν οι άλλοι. Και θα δούμε μετά ποιες είναι οι φοβίες μας και γιατί έρχεται τελικά αυτό το άγχος των εξετάσεων. Φοβόμαστε μην απογοητευτούν οι γονείς μας και το φόβο πώς θα αντιδράσουν μετά, τι θα μας πούνε. Δεν σε ξαναστέλνω φροντιστήριο, αρχίζουν οι απολές μετά. Εγώ 1 χρόνο σε πήγαινα φροντιστήριο, δεν θα σε ξαναστείλω. Τέτοιου είδους συνήθως. Και στο οικονομικό λίγο χτυπάμε, θα δούμε μετά πόσο και για τους γονείς βέβαια είναι πολύ δύσκολο. Θα δούμε και τον ρόλο της οικογένειας που έχει σε όλο αυτό και το πόσο καθησυχαστικός πρέπει να είναι και οι γονείς, ο ρόλος τους μάλλον, προς τα παιδιά. Οπότε, τα παιδιά τι σκέφτονται. Αυτές οι εξετάσεις τελικά θα κρίνουν πόσο υπερήφανους θα κάνω τους γονείς μου. Γιατί δεν υπάρχουν άλλα πράγματα που μπορούν να κάνουν τους γονείς μου υπερήφανους. Μόνο με τις εξετάσεις, δεν ξέρω, συγγνώμη. Τα παιδιά, εσείς που το σκέφτεστε τώρα, αρκετά. Φοβόμαστε μήπως απογοητεύσουμε τον εαυτό μας. Έχουμε αισθήματα δηλαδή αναξιότητας και ανικανότητας. Λέμε, αυτές οι εξετάσεις θα κρίνουν αν είμαι ικανός. Το είπε και η κοπέλα πριν, θα δείξουν αν αξίζω. Ισχύει όμως κάτι τέτοιο, δηλαδή εμένα η προσωπικότητά μου, η αξία μου σαν άνθρωπο, σαν οντότητα, θα πρέπει να κριθεί μόνο από τις εξετάσεις. Θα το δούμε και αυτό λίγο αργότερα. Η απογοήτευση, μήπως γελιοποιηθούμε, αυτό είναι το πιο σημαντικό για τους μαθητές, μη γελιοποιηθούν μπροστά στους συμμαθητές τους και φυσικά στους καθηγητές και το φόβο φυσικά αντίδρασης. Συνήθως κοροϊδεύουμε ένας τον άλλον, έγραψες τόσο, πω πήρες κάτω από τη βάση, δεν ξέρεις τίποτα, δεν διάβασες. Εν μέρει είναι φυσικό, γιατί η εφηβεία, τώρα που βρίσκεστε, έχει να κάνει πάρα πολύ με το πώς μας βλέπουν οι άλλοι. Πάρα πολύ.
Δίνουμε αξία σε όλο αυτό. Μάλλον ταυτίζουμε τις εξετάσεις με αξίες που έχουν να κάνουν για το πώς είμαστε εμείς, πώς βλέπουμε εμείς τον εαυτό μας και πώς βλέπουν οι άλλοι εμάς. Και είναι φυσιολογικό ακριβώς γιατί στην εφηβεία, επαναλαμβάνω, προσπαθούμε να βρούμε λίγο την ταυτότητά μας. Ποιοι είμαστε, πώς είμαστε, ποια είναι η θέση μας μέσα στην ομάδα, μέσα στις παρέες και στους συλλόγους πιθανόν που έχουμε. Οπότε προσπαθούμε να βρούμε λίγο τη θέση μας εκεί μέσα. Οπότε μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το τι λένε οι άλλοι για μας, έτσι. Βέβαια, οι εξετάσεις πιστεύω ότι θα πρέπει να διαφοροποιηθούν. Άλλο οι εξετάσεις και άλλο η εφηβεία και το προετοιμάζω την ταυτότητά μου και την προσωπικότητά μου, έτσι. Διαχείριση του άγχους και παράγοντες επιτυχίας, λέω εγώ, και τι είναι τελικά το να διαχειριστώ το άγχος, τι σημαίνει. Ένα θα σας πω, δεν υπάρχουν μαγικά ραβδάκια, δεν υπάρχουν μαγικές συμβουλές. Το κάθε άτομο υποκειμενικά, ο καθένας μεταξύ του, ο καθένας μόνος του πρέπει να βρει κάποια πράγματα, να ψάξει μέσα του κάποια πράγματα. Και αυτά θα δούμε τώρα. Πρέπει να φτιάξουμε δηλαδή μια ψυχολογική ισορροπία να έχουμε και να φτιάξουμε τις ψυχολογικές συνθήκες που θα μας βοηθήσουν στο να πάμε προς την επιτυχία και τις εργασιακές συνθήκες. Και αυτές θα δούμε αμέσως τώρα και τα δύο δηλαδή. Ξεκινάμε με τα ψυχολογικά φυσικά, που έχουν να κάνουν με τα κίνητρα μάθησης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχετε κίνητρα μάθησης. Τι σημαίνει το κίνητρο μάθησης? Είναι αυτό που σημαίνει ότι έχω στόχους. Ότι θέλω να κάνω κάτι, εστιάζω σε εκείνους και κάνω ό,τι μπορώ, προσπαθώ και βάζω τα δυνατά μου για να τους επιτύχω. Έτσι. Βέβαια, οι στόχοι πρέπει να είναι ρεαλιστικοί, κοντά στις κλίσεις μας και στα ενδιαφέροντά μας. Θα μου πείτε, ήρθες 2 εβδομάδες, πότε είναι οι εξετάσεις, τέλος του μήνα, ξεκινάνε. Να μου πεις ότι πρέπει να έχω κίνητρα. Εδώ έχω αποφασίσει τι θα κάνω, τι θα ράνω, έτσι. Βέβαια το έχω αποφασίσει, είναι σχετικό, γιατί πιστεύω ότι η ηλικία των 16, 17 και 18 χρονών δεν μπορείς 100% να ξέρεις τι θα κάνεις. Βέβαια εδώ στην Ελλάδα έχουμε λίγο, στο ότι έχουμε λίγο να συνδέσουμε, στο ότι πρέπει να βρούμε αυτό το επάγγελμα που θα μας κάνει, που θα το έχουμε για όλη μας τη ζωή. Και θα το κάνουμε, άρα πρέπει να διαλέξουμε σωστά. Ήδη μόνο αυτό αγχώνει. Η ιδέα ότι πρέπει να διαλέξω σωστά από τώρα το επάγγελμα που θα κάνω μια ζωή και θα μου φέρνει λεφτά και. Ήδη αυτό, και εγώ μόνο που το σκέφτομαι, αγχώθηκα. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό. Παρ' όλα αυτά, άρα πρέπει να βρω κάτι καλό για να βρω τι είναι αυτό το σωστό πράγμα, τι είναι αυτό που με ενδιαφέρει, ποιες είναι οι κλίσεις μου, τα ενδιαφέροντά μου και εκεί να στραφώ έτσι ώστε να έχω ενδιαφέρον. Κίνητρο επίσης σημαίνει ότι έχω ενδιαφέρον για κάτι. Παλιότερα λέγανε έχω μεράκι για κάτι, έτσι, και δεν μιλούσαν τίποτα άλλο από το κίνητρο, το κίνητρο προς την ποιότητα, έτσι. Λέγανε έγινε ένα έργο με μεράκι, έγινε κάτι ωραίο, το ήθελε δηλαδή και το έκανε. Είχε ενδιαφέρον. Άρα και εσείς πρέπει να βρείτε το ενδιαφέρον αυτό που θα σας κάνει να φτάσετε στο διάβασμα και από το διάβασμα σιγά σιγά στο στόχο σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, λοιπόν, το κίνητρο μάθησης. Πολύ σημαντική η στάση απέναντι που έχουμε στη μάθηση. Βλέπετε ότι στη μία στήλη έχω τις παθητικές στάσεις, την αποφυγή, που την κάνουμε όλοι, δεν υπάρχει περίσταση που έχουμε βρεθεί σε εξετάσεις. Λέμε μία ώρα, πώς λέμε και στους γονείς, μία ώρα θα πάω και θα έρθω. Δεν θα καταλάβεις τίποτα, θα γυρίσω και θα καθίσω να διαβάσω. Μπορείς όντως να βγεις, αλλά μετά να υπάρχει η συνέπεια ότι μετά όντως θα καθίσω, γιατί μετά πάει άλλη μία ώρα. Τελικά τώρα κουράστηκα που βγήκα και δεν θα κάνω τίποτα. Οπότε αύριο τώρα, θα τα αφήσω για αύριο πρωί-πρωί, μόλις ξυπνήσω θα καθίσω να διαβάσω, λέμε. Αυτή την στάση θα πρέπει να την κάνουμε με τη συνέπεια. Μπορούμε να βγούμε, μπορούμε να πάμε βόλτες, ίσα-ίσα θα δούμε μετά και πόσο τα διαλύματα, οι βόλτες και οι έξοδοι μπορούν να σας βοηθήσουν να αφομοιώσετε αυτά που διαβάζετε, αλλά να υπάρχει και μια συνέπεια, έτσι. Βλέπετε τις τάσεις, αντικαθιστούμε την αβεβαιότητα με τη βεβαιότητα, την παραίτηση με την αγωνιστικότητα, την κρίνια με την αισιοδοξία. Η θετική στάση που μπορείτε να έχετε είναι πάρα πολύ σημαντική. Μόνο έτσι μπορείτε να αντιμετωπίσετε και να κατευνάσετε το άγχος σας. Και φυσικά το τελευταίο, πρέπει και θέλω. Αυτά τα πρέπει που μας βάζει η κοινωνία, οι γονείς μας, οι καθηγητές μας, πρέπει να γράψεις καλά, πρέπει να κάνεις το ένα, πρέπει να κάνεις το άλλο. Πρέπει να το θέλω όμως για να το κάνω. Άμα δεν το θέλω, δεν μπορώ να το κάνω. Όσο και να με βάλουν να διαβάσω, όσα διαγωνίσματα και αν μου βάλουν, εγώ δεν θα μπορέσω να ανταπεξέλθω, γιατί δεν το θέλω. Γιατί δεν πρόκειται ποτέ να καθίσω να διαβάσω.
Γράφω κάτω, όταν ξεκινάμε ευσυνείδητα, αποφασιστικά και με πεποίθηση στο διάβασμα, έχουμε καλές προοπτικές επιτυχίας. Το πιο σημαντικό επίσης είναι να πιστεύετε στον εαυτό σας και τις δυνατότητές σας. Εσείς θα κάνετε την προσπάθεια που πρέπει. Θα εξαντλήσετε όλες τις δυνατότητες που μπορείτε. Θα διαβάσετε, θα είστε συνεπείς και όλα θα πάνε καλά. Πιστεύουμε στις δυνατότητές μας και έτσι προχωράμε. Αν εσείς δεν πιστεύετε στον εαυτό σας, πού θα πάμε, ποιος θα σας πιστέψει, ποιος καθηγητής θα σας πιστέψει. Και αν οι γονείς σας δεν σας το δημιουργούν όλο αυτό, έτσι. Είναι αλληλένδετος ο ρόλος της οικογένειας, έτσι, πάρα πολύ. Οπότε, στηριχτείτε στα πόδια σας, δείτε τις δυνάμεις σας, τι μπορείτε να κάνετε. Να λέτε, ναι, θα μπορώ να τα καταφέρω, εγώ θα κάνω ό,τι καλύτερο, θα προσπαθήσω. Αυτό το προσπαθήσω είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, η σκέψη του να είμαστε πάντα, να σκεφτόμαστε θετικά είναι πολύ σημαντικό και μπορεί να κατευνάσει πάρα πολύ το άγχος μας. Έχω ένα στόχο και θέλω να πετύχω. Όχι πρέπει να αναγκαστώ να διαβάσω, πρέπει να διαβάσω οπωσδήποτε, δεν θα τα καταφέρω ποτέ. Το δεύτερο που έχω τη δική μου αξία άσχετα με το τι θα καταφέρω, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι εξετάσεις με το ποιοι είστε και η προσωπικότητά σας είναι τελείως διαφορετική. Δεν κρίνεστε σαν άτομα. Όταν τελειώσουν οι εξετάσεις, πάλι μετά θα συνεχίσετε. Θα είστε εσείς πάλι. Οπότε πρέπει λίγο να το διαχωρίσετε. Έτσι, έχετε μια αξία σαν προσωπικότητες, σαν άνθρωποι. Και αυτό πρέπει να συνδυάζεται πάρα πολύ με το πόσο πιστεύω εγώ στον εαυτό μου, πόσο αυξημένη αυτοπεποίθηση έχω. Έτσι. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ και όλα θα πάνε καλά. Και όχι να λέω δεν θα γράψω τίποτα, δεν θα διαβάσω, άρα δεν θα πατώσω και δεν θα περάσω πουθενά. Θα προσπαθήσω να μην φοβηθώ, αλλά αν φοβηθώ θα το αντιμετωπίσω. Είναι πολύ σημαντικό, επειδή είπαμε ότι δεν μπορούμε χωρίς το άγχος, αλλά φτάνουμε σε ένα σημείο ώστε να το ελέγχουμε. Αυτό σημαίνει εδώ ο φόβος. Ότι φτάνω σε ένα σημείο και λέω, ωραία, τώρα είμαι εδώ που είμαι. Έχω κάνει το διάβασμά μου. Με μένα είμαι καλά. Γιατί νομίζω ότι έδωσα ό,τι καλύτερο μπορώ. Οπότε και να αγχωθώ μπορώ να το αντιμετωπίσω. Έτσι, αυτό θέλει να πει εδώ. Και όχι, δεν διαβάζω, άρα δεν πάω, άρα δεν. Αυτή είναι η αγαπημένη μου εικόνα, δεν ξέρω για εσάς. Έχει να κάνει λίγο με τις θετικές σκέψεις και πόσο θετικά μπορούμε να δούμε γενικότερα και να έχουμε στη ζωή μας. Οι θετικές εσωτερικές τάσεις δεν επηρεάζουν τη μάθηση μόνο, αλλά γενικά τον τρόπο σκέψης μας και γενικότερα στη ζωή μας. Οι εξετάσεις αυτές είναι μάλλον η αρχή του παγόβουνου. Από εδώ και πέρα μπαίνετε στην ενήλικη ζωή. Έτσι, μαθαίνετε καινούργια πράγματα. Θα έχετε κι άλλες δοκιμασίες μπροστά σας. Δεν σημαίνει ότι εδώ τελειώνουν όλα. Αλλά με τη θετική σκέψη και τη στάση ζωής που μπορεί να έχετε, μπορείτε να έχετε πάντα περισσότερες επιτυχίες. Εδώ βλέπουμε ένα παιδί που είναι κάτω, που είναι μόνο του, σκεπτικό, δεν φαίνεται ότι δεν είναι χαρούμενο, έτσι, και λέει δεν θα το κάνω. Είναι για το οτιδήποτε, είτε είναι μάθημα, είτε είναι διάβασμα, είτε είναι ένας στόχος που έχω βάλει. Λέει δεν θα το κάνω, κάθεται σκεπτικό, δεν μιλάει με κανένα. Λέει το επόμενο σκαλοπατάκι είναι δεν μπορώ να το κάνω. Και λέει δεν μπορώ, έχει δεν θέλω, έτσι. Μετά λέει θέλω να το κάνω, σηκώνεται. Πώς θα το κάνω όμως, και αναρωτιέται, ξύνει με το κεφάλι και λέμε άρα πρέπει να βρω εγώ τους τρόπους για να αποκτήσω αυτό που θέλω. Πώς θα το κάνω. Θα προσπαθήσω να το κάνω, λέει το επόμενο σκαλάκι, και βλέπουμε σιγά σιγά μια χαμογελαστή φατσούλα. Δηλαδή πόσο αυτή η προσπάθεια και πόσο το ότι θέλει κάτι να πετύχει, ταυτόχρονα θέτει το παιδί να είναι χαρούμενο, έτσι. Γιατί θέλει να κάνει αυτό που είναι να κάνει. Μπορώ να το κάνω, λέει μετά, θα το κάνω το προτελευταίο και φτάνει τελικά να είναι yes I did it, λέει, ναι, τα κατάφερα, το έκανα. Έφτασα στο στόχο μου, προσπάθησα και από κάτω λέει σε ποιο σκαλοπατάκι φτάσαμε σήμερα. Πού είμαστε δηλαδή, η σκέψη μας η θετική πού είναι, στο ότι ναι μπορώ να τα καταφέρω και αυτό που έχετε να διαλέξετε. Θέλετε να είστε πίσω, να μείνετε πίσω και να είστε το παιδάκι κάτω που δεν σκέφτεται, που δεν προσπαθεί, που δεν θέλει να κάνει τίποτα και να επιτύχει τους στόχους του, ή θέλετε να είστε πάνω το παιδάκι που θα χαμογελάει και θα έχει προσπαθήσει και θα βρει τον τρόπο για να κάνει τους στόχους τους. Αυτό πρέπει να το αποφασίσετε εσείς. Είναι η δικιά σας σειρά τώρα. Εδώ στις εξετάσεις θα το ανακαλύψετε. Το πιο σημαντικό από όλα είναι να οργανώσετε την ύλη και τον χρόνο σας. Το πιο σημαντικό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι προμηθεύομαι όλες τις σημειώσεις και τα βιβλία, καταρχήν. Έτσι, βλέπω τι ύλη έχω. Ποια είναι η ύλη μου, πόσα κεφάλαια έχω
και μετά απαντάω σε ερωτήσεις, όπως αυτά θα δείτε ότι είναι υποκειμενικά, δηλαδή δεν θέλω να κοιτάω το ένα στον άλλον, αυτός διαβάζει περισσότερες ώρες. Εγώ μπορώ να διαβάζω σε μία ώρα να διαβάσω 2 σελίδες. Άλλος μπορεί να διαβάσει σε 10 ώρες 150 σελίδες. Είναι τελείως υποκειμενικό, οπότε ο καθένας σας, αφού βρείτε την ύλη και όλα αυτά που πρέπει να διαβάσετε, θα απαντήσετε στις εξής ερωτήσεις και θα δείτε... Και θα απαντήσετε και θα δείτε και θα φτιάξετε όλο αυτό που την ύλη σας, δηλαδή τη διαμόρφωση της ύλης σας, για να δείτε τι έχετε και τι δεν έχετε να διαβάσετε. Έτσι. Ωραία. Έχοντας αυτό υπόψη, δηλαδή να οργανώσετε μια φορά την ύλη και τα κεφάλαια και τις ενότητες που έχετε, το αμέσως επόμενο στάδιο είναι να φτιάξετε ένα πρόγραμμα. Πάλι υποκειμενικό, πάλι ο καθένας με το πόσο μπορεί να διαβάσει, πότε μπορεί να διαβάσει. Φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα, το οποίο πρέπει να είναι αποτελεσματικό, γι' αυτό γράφω αποτελεσματικό, γιατί ο καθένας θα το φτιάξει για τον εαυτό του. Γιατί εγώ μπορώ να διαβάζω 2 ώρες, είπαμε, το πρωί και να μην ξαναδιαβάσω. Εντάξει, μην το χρησιμοποιήσουμε σε δικαιολογία και δεν θα διαβάζετε. Έχετε φτιάξει ο καθένας ένα πρόγραμμα λοιπόν. Το φτιάχνετε, το βάζετε εκεί που διαβάζετε, το βλέπετε καθημερινά και το ακολουθείτε πιστά. Μην το αλλάζετε συνέχεια, γιατί συνήθως έτσι κάνουμε. Εντάξει, θα πάω και μια βόλτα παραπάνω, θα το αλλάξω, θα σβήσω, θα γράψω μετά, θα διάβασμα. Φτιάξτε ένα πρόγραμμα που να είναι στις ανάγκες σας πάνω και στο τι μπορείτε να κάνετε. Το αμέσως επόμενο είναι η προσομοίωση των εξετάσεων και η εξάσκηση. Όσο πιο πολλές φορές, όσο πιο συχνά φαντάζομαι το πώς θα είναι η εξέταση, τόσο πιο εύκολα μπορώ να εξοικειωθώ με τις εξετάσεις. Αυτό σημαίνει ότι μπορώ να δημιουργήσω με τους φίλους μου, με τους μαθητές μου, παρέες που να κάνουμε ο ένας ο εξεταστής και οι άλλοι να είναι οι μαθητές. Ποια θα ήταν τα πιθανά δηλαδή θέματα που θα μπορούσαμε να βάλουμε. Το φροντιστήριο βάζει τόσα διαγωνίσματα, στο σχολείο τα διαγωνίσματα. Μην τα αποφεύγετε. Με την εξάσκηση μπορείτε να μάθετε πάρα πολλά και με την επανάληψη μπορείτε να θυμάστε ακόμα περισσότερα πράγματα. Συνήθως βέβαια στην εξάσκηση διαβάζουμε συνέχεια τα ίδια κεφάλαια και λέμε εντάξει, τα ξέρω αυτά, δεν υπάρχει περίπτωση, τα ξέρω, δεν χρειάζεται να διαβάσω άλλο, ας κλείσω το βιβλίο. Κι όμως επικεντρωθείτε σε αυτά που δεν ξέρετε καλά, αυτά λίγο που σας προβληματίζουν. Ρωτήστε τους δασκάλους, τους καθηγητές σας, αυτούς που μπορούν να σας βοηθήσουν να λύσετε τις απορίες σας. Είναι πολύ σημαντικό. Θέστε στον εαυτό σας ερωτήσεις όσον αφορά το διάβασμα και τα κεφάλαιά σας. Ή μπείτε εσείς στη θέση του εξεταστή. Τι θα μπορούσε να βάλει. Αν εγώ ήμουν ο εξεταστής, δηλαδή, αν πείτε, αν εγώ ήμουν ο εξεταστής, τι θέματα θα έβαζα. Βάλτε τις ερωτήσεις και απαντήστε τις. Βρείτε λύσεις και απαντήσεις. Τώρα, πέρα από αυτό υπάρχουν και κάποιες υποστηρικτικές συνθήκες εργασίας που είναι αυτές που μας βοηθάνε να έχουμε μία δημιουργική μελέτη. Και αυτή είναι πάντα ο χώρος εργασίας μας. Τον επιλέγετε πάντα ο ίδιος, οι ίδιοι σας επιλέγετε τον χώρο εργασίας που θα διαβάζετε. Θα είναι πάντα ο ίδιος, με μία θερμοκρασία σταθερή. Όταν έχουμε πολύ ζέστη, δεν μπορούμε να διαβάσουμε, έτσι. Πως κουραζόμαστε πάρα πολύ. Όταν έχει κρύο, πάλι δεν μπορούμε, γιατί εκνευριζόμαστε πιο εύκολα. Κρυώνουμε, τουρτουρίζουμε, δεν μπορούμε. Βρείτε ένα δωμάτιο, ένα μέρος, που να είναι λίγο απομονωμένο από άψη θορύβων. Όχι κοντά σε τηλεοράσεις και παράθυρα. Όχι μέσα στο σαλόνι που περνάνε δεξιά-αριστερά όλοι οι υπόλοιποι του σπιτιού. Κάπου που να έχει ησυχία. Εκεί που διαβάζετε, φροντίστε να έχετε μόνο αυτό που διαβάζετε. Δηλαδή το μάθημα, τα κεφάλαια και οι ενότητες, ό,τι είναι οι σημειώσεις, αυτό που διαβάζετε. Έτσι, για να μπορείτε να συγκεντρωθείτε. Επίσης, άσκηση και γυμναστική. Συνιστάτε πάρα πολύ να βγαίνετε, να περπατάτε, να κάνετε γυμναστική, να κάνετε τα διαλύματά σας. Η κατάλληλη διατροφή. Αρκετός ύπνος. Υπόθηκε πριν ότι υπήρξαν άτομα και θα υπάρξουν που η αϊπνία λίγο τους χτυπάει πολύ έντονα την πόρτα, δεν μπορούν να κοιμηθούν, δεν μπορούν να ησυχάσουν. Προτείνουμε 1 ώρα πριν πάτε για ύπνο να σταματήσετε το διάβασμα. Δηλαδή 9, έτσι όπως έχετε κάνει το πρόγραμμά σας, 9 η ώρα είναι να πάτε για ύπνο. 8 η ώρα σταματήστε, μην διαβάζετε άλλο. Εκείνη την ώρα κάντε κάτι που εσάς σας χαλαρώνει. Θα είναι ένα ζεστό γάλα, θα είναι ένα ζεστό μπάνιο, θα είναι να διαβάσετε κάτι που σας αρέσει, να ακούσετε λίγη μουσική. Κάνετε πράγματα που σας χαλαρώνουν.
Έτσι. Υπόθηκε πριν, είπε εντάξει, κοιμήθηκε μετά από ώρα, αλλά του πήρε ώρα να κοιμηθεί. Γιατί ήταν ακόμα στη διαδικασία των εξετάσεων, ήταν ακόμα πάνω στα βιβλία. Οπότε το άγχος υπήρχε ακόμα. Επίσης, οι ώρες εργασίας είναι πολύ σημαντικές. Οι πρωινές ώρες. Συνήθως λέμε οι καλύτερες ώρες είναι οι πρωινές, γιατί ο εγκέφαλος έχει ξυπνήσει, οπότε μπορεί να αφομοιώσει περισσότερα πράγματα. Και το απόγευμα καλό είναι να κάνουμε την επανάληψη. Βέβαια και αυτό είναι υποκειμενικό, έτσι. Δηλαδή, πόσο ο καθένας, ποια ώρα μπορεί να αποδώσει καλύτερα. Απλώς συνιστάμε το πρωί, γιατί το βράδυ είναι πολύ πιο δύσκολο να αφομοιώσουμε κάποια πράγματα και να τα θυμόμαστε. Όπως και τα ξενύχτια. Φτάνουμε σε ένα σημείο που να αλλάξουμε το βιολογικό μας ρολόι. Μένουμε μέχρι τις 4 η ώρα να διαβάζουμε. Δεν ξέρω αν έχει για κάποιον νόημα όλο αυτό να διαβάζει 4 η ώρα, γιατί το πρωί δεν θα μπορεί να σηκωθεί, θα έχει άλλο, δεν θα μπορεί να αποδώσει το πρωί. Οπότε φροντίζουμε να κοιμηθούμε στη σωστή ώρα, έτσι ώστε να ξεκουραστεί ο εγκέφαλός μας και το σώμα μας. Τα διαλύματα είναι απαραίτητα. Μην διαβάζετε ποτέ σερί μαθήματα. Δεν ξέρω αν το κάνει κανείς. Εγώ πάντως το λέω. Μην διαβάζετε συνεχόμενα. Πρέπει να κάνετε διαλύματα. Και τα χρειάζεστε τα διαλύματα. Είναι πολύ απαραίτητα. Εδώ έχω ένα πίνακα για το πώς πιο εύκολα μπορούμε να μάθουμε κάτι. Σίγουρα όταν αποστηθίζουμε πράγματα δεν μαθαίνουμε εύκολα. Καλύτερα να ξέρουμε αυτό που διαβάζουμε, τι θέλει να μας πει. Να έχουμε κατανοήσει δηλαδή το κείμενο, το να μάθουμε πολλές φορές, αν και λίγο το σύστημα που έχουμε, λίγο εδώ οι φιλόλογοι θα μου πούνε, είναι λίγο το σύστημα τέτοιο που προωθεί να αποστηθήσουν κάποιες φορές τα παιδιά. Παρ' όλα αυτά, αν αρχίσουμε να αποστηθίζουμε όλα, μία λέξη να ξεχάσουμε, έχουμε καταστραφεί, γιατί δεν μπορούμε να θυμηθούμε ποτέ το υπόλοιπο. Κολλάμε δηλαδή στις λέξεις, οπότε καλό είναι να έχουμε την ενεργητική μάθηση και να θέτουμε ερωτήσεις πάντα στον εαυτό μας, έτσι ώστε να κάνουμε εξάσκηση. Να μην πληγόμαστε στις λεπτομέρειες. Αυτό που διαβάζουμε, να μπορέσουμε να καταλάβουμε ποιο είναι το σημαντικό από αυτό. Έτσι, ώστε να μην χάνουμε και ώρα και να έχουμε ένα αποδοτικό διάβασμα. Εάν παρουσιάσουμε συμπεριφορά αποφυγής, αυτό που είπαμε ότι αν θα πάω τώρα μια βόλτα και μετά πάλι θα διαβάσω, να την πάτε τη βόλτα, αλλά μετά θα καθίσετε, η συνέπεια που είπαμε, έτσι. Πολύ σημαντικό, είπαμε, να διαβάζετε συστηματικά και να θέτουμε ρεαλιστικούς στόχους. Διαβάζω όλα τα κεφάλαια με τη μία. Δεν βοηθάει, νομίζω. Χωρίζουμε πάντα τα κεφάλαια σε μικρότερες, έτσι ώστε να μπορούμε να διαχειριστούμε αυτή την ύλη, την τόσο μεγάλη. Αλλιώς χανόμαστε και πνιγόμαστε σε αυτή την κουταλιά νερό. Υπάρχει ένας πολύ καλός τρόπος μάθησης, που μπορεί να μας βοηθήσει πώς να βλέπουμε την ύλη μας γενικότερα. Αφού έχουμε βρει την ύλη, έχουμε βρει, είπαμε, τις σημειώσεις και τα βιβλία, χωρίζουμε λοιπόν αυτή την ύλη στα κεφάλαια και στις ενότητες. Έχουμε την προεπισκόπηση, βλέπω δηλαδή πόσα κεφάλαια και ενότητες έχω να διαβάσω. Θέτω ερωτήσεις. Τι λένε οι κεφαλίδες της κάθε ενότητας, ποιο είναι το περιεχόμενο του κεφαλαίου αυτό που θα διαβάσω, τι φαίνεται σημαντικό, χρησιμοποιήστε, πολλοί το κάνουν και είναι πολύ καλό, μαρκαδόρους που φωσφορίζουν. Είναι πολύ καλό, ο εγκέφαλος δραστηριοποιείται και κοιτάει και μένει αυτό που υπογραμμίσατε με το μαρκαδόρο, χρησιμοποιήστε τους, είναι πολύ καλό. Στα σημαντικά, εκεί που πρέπει να θυμάστε και να κατανοήσετε. Μετά διαβάζω, έχω το ενεργητικό διάβασμα. Που σημαίνει ότι αυτό που διάλεξα και είδα στο κεφάλαιο πρέπει να το διαβάσω, να κατανοήσω τι λέει. Αλλιώς δεν γίνεται. Πρέπει να το διαβάσω και να κατανοήσω τι λέει. Μετά να σκεφτώ. Αυτά που διαβάζω με αυτά που ξέρω, πώς μπορώ να τα συνδέσω για να έχω μια ύλη που να τρέχει. Αυτό που διαβάζω να ξέρω ότι είναι σωστά συνδεδεμένο και είναι όλα σωστά. Η απόδοση. Αυτό που ξέρω, αυτό που διαβάζω μάλλον και αυτό που έχω μάθει και έχω κατανοήσει, να μπορώ να το αποδώσω ελεύθερα. Με δικά μου λόγια αυτό που λέμε. Να τα λέμε με δικά μας λόγια. Και το τελευταίο είναι ότι φέρνω στο μυαλό τη δομή του κεφαλαίου και επισημαίνω τα πιο βασικά σημεία. Έτσι. Για να κάνετε το σωστό και αποδοτικό διάβασμα, νομίζω πρέπει να υπάρχει μια δομή. Πρέπει να ξέρετε τι λέει το κάθε κεφάλαιο και ποια είναι τα σημαντικά. Μόνο έτσι θα μπορέσετε να τα θυμάστε και καλύτερα. Και ο καθένας φτιάχνει το δικό του σχήμα και σχέδιο. Πολλές φορές γράφουμε
κάνουμε δικά μας σχέδια. Εγώ όταν ήμουν στο σχολείο έκανα σχέδια. Δεν έκανα ποτέ, δεν διάβαζα από το βιβλίο. Έκανα δικά μου σχέδια και έβαζα ευελάκια από εδώ, από εκεί, ό,τι μπορούσε να με βοηθήσει για να ενεργοποιήσω τον εγκέφαλό μου και να μπορώ να τα θυμάμαι καλύτερα. Τώρα, κατά τη διάρκεια της εξεταστικής δοκιμασίας, είπαμε πριν για το πόσο ο ήλιος ανατέλει, τι καιρό θα έχει κτλ. Είναι πολύ σημαντικό τη μέρα που θα πάτε, μάλλον θα ξεκινήσω από πριν. 24 ώρες πριν, μην κάνετε τίποτα. Μην διαβάζετε. Δεν ξέρω, κύριε Γαζάνη, αν εσείς λέτε κάτι άλλο. Εμείς πάντως προτείνουμε να κάνετε πράγματα που σας χαλαρώνουν. Σίγουρα το διάβασμα και το να μάθω πράγματα τελευταία στιγμή δεν ωφελούν καθόλου. Δυσκολεύουν και μας βάζουν και άλλα πράγματα να μάθουμε και που πρέπει να θυμόμαστε. Μόλις μπούμε μέσα, βλέπουμε αυτά που έχουμε. Συνήθως ξεχνάμε, όπως είπε και το παιδί, ξεχνάω κάρτες, γράφω λάθος τα στοιχεία μου κτλ. Προσεκτικά, το πιο σημαντικό που δεν είπα, ξεκινάμε με τη θετική τη σκέψη ότι όλα θα πάνε καλά. Να μην σας ενδιαφέρει ο καιρός, να μην σκέφτεστε αν θα έρθουν όλοι, αν θα γίνει κάτι, αν θα πέσει χιονόπτωση, αν θα γκρεμιστεί ποιο τείχος, δεν ξέρω κι εγώ τι. Εσείς έχετε ένα σκοπό και ένα στόχο. Εκείνο θα κρατάτε και εκείνο θα κοιτάτε και πάτε προς την επιτυχία αυτού του στόχου σας. Μόλις σας έρθουν τα γραπτά, ξεκινάτε αμέσως με αυτά που γνωρίζετε καλά. Έτσι. Ακούτε καλά τις οδηγίες και δεν βιάζεστε να παραδώσετε το γραπτό σας. Εάν δεν μπορέσετε να απαντήσετε σε μια ερώτηση, θα προσπαθήσετε να συγκεντρωθείτε περισσότερο στην επόμενη. Μην αγχώνεστε ή φοβάστε. Συνήθως έχουμε αυτό. Αρχίζουν να υδρώνουν τα χέρια μας, ταχυπαλμίες, άμα αν δεν θα τα καταφέρω, τέτοιου είδους σκέψεις. Πάρτε βαθιές αναπνοές, αν αυτό σας βοηθάει. Πολλοί χρησιμοποιούν για κάποιες λέξεις κλειδιά εκείνη την ώρα που βοηθάνε, όπως ψυχραιμία. Μιλήστε στον εαυτό σας, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πείτε, μπορώ να ανταπεξέλθω σε αυτό. Προετοιμάστηκα γι' αυτό ακριβώς. Άρα μπορώ να τα καταφέρω. Υπάρχουν και παιδιά που δεν μπορούν να το αντιμετωπίσουν όλο αυτό. Δεν είναι να τα χλεβάσουμε, ούτε να τα κοροϊδέψουμε, ούτε τίποτα. Μαθαίνουμε σιγά σιγά να αντιμετωπίζουμε και να διαχειριζόμαστε το άγχος μας. Οπότε και οι εξετάσεις αυτές είναι το πρώτο σκαλοπατάκι, έτσι. Επίσης, προσπαθείτε να παραμείνετε μέχρι το τέλος της εξέτασης. Λέμε αμέσως, κάνουμε ένα screening στο γραπτό, αν δεν τα ξέρω, εντάξει, θα γράψω αυτό και φεύγω. Προσπαθήστε να δείτε και αυτά που νομίζετε ότι δεν τα ξέρετε αρχικά. Μπορεί κάτι να σκεφτείτε παραπάνω και να σας έρθει και να γράψετε κάτι. Εντάξει, λίγο ηρεμείς, δηλαδή δεν βλέπεις κάτι τρελό ή να σε πιάσει ο πανικός. Αλλά αγχώνεσαι γιατί θες να το γράψεις όσο πιο καλά μπορείς ή όσο καλύτερα ή όσο πιο σωστό γίνεται. Αλλά στην αρχή, στη συνέχεια, όταν λύνεις τα θέματα, σίγουρα υπάρχουν σημεία που κολλάς και ξανακολλάς. Απλώς πρέπει εκείνη τη στιγμή να γίνεις όσο πιο ήρεμα γίνεται να το λύσεις και να μην σε πιάσει ο πανικός, γιατί θα χάσεις και όλο το θέμα γενικότερα. Χρειαζόταν διάβασμα, προσπάθεια να κάνουμε ό,τι μας έλεγαν να διαβάζουμε, να προετοιμαζόμαστε σωστά κάθε φορά για τα διαγωνίσματα, γιατί αυτά βοηθάνε στο να ανταπεξέλθουμε καλύτερα στο τέλος, στις τελικές εξετάσεις. Και αυτό, το διάβασμα της τελευταίας στιγμής δεν βοηθάει. Πρέπει να διαβάζουμε συστηματικά όλη τη χρονιά. Άμα κατέβει ο εξυπηρετητής στην τρίτη ηλικίου, θα δυσκολευτεί αρκετά. Μπορεί να φτάσει το 16.000 μόρια, πιστεύω, άμα διαβάσει. Αλλά άμα ξεκινήσει να διαβάζει την πρώτη ηλικίου, μέχρι την τρίτη ηλικίου θα βγάλει καλά μόρια. Μετά, όταν τελειώνουμε για το επόμενο μάθημα, δεν ξεχνιέται το μάθημα εύκολα, ειδικά άμα έχεις χάσει μονάδες από λάθος, από βλακεία σου ή δεν έχεις γράψει καλά, το συζητάς και δεν το συζητάς μόνο εσύ και γύρω σου. Δηλαδή είναι θέμα συζήτησης όλη την ημέρα και μέχρι το βράδυ. Απλώς προσπαθείς να πεις ότι ό,τι έγινε και κοιτάς μπροστά, δηλαδή λες να γράψεις όσο καλύτερα μπορείς στο επόμενο μάθημα. Οι παράγοντες μάλλον που μπορούν να σας οδηγήσουν στην επιτυχία. Έτσι, δεν ξέρουμε ποτέ 100% ότι θα επιτύχουμε. Εμείς προσπαθούμε και καταβάλουμε τις καλύτερες προσπάθειες και βλέπουμε. Το μόνο που θα πω στην ψυχολογική και συναισθηματική ισορροπία, πόσο σημαντικό είναι ο ρόλος των γονέων. Καταλαβαίνω τους γονείς και πρέπει και τα παιδιά να καταλάβουν ότι οι γονείς έχουν να αντιμετωπίσουν όλο αυτό, την επιθετικότητα, στο ότι δεν γεννιόμαστε γονείς, αλλά βλέπουμε και μέσα από αυτά που μας συμβαίνουν μεγαλώνουμε τα παιδιά. Θα έχετε ένα ρόλο συμπαράστασης, πρέπει να είστε δίπλα στα παιδιά σας, θα πρέπει να τα ενθαρρύνετε, να μην τα πιέζετε,
να μην τους βάζετε τα δικά σας θέλω, δηλαδή εγώ δεν έγινα δικηγόρος, θα γίνεις εσύ ή το έθεσε το δικηγόρο τώρα, αλλά γενικότερα όλα τα επαγγέλματα. Αφήστε τους να γίνουν υπεύθυνα άτομα, να αποφασίσουν εκείνοι θα διαβάσουν, γιατί αν δεν διαβάσουν, εκείνοι δεν θα περάσουν. Έτσι, οπότε αφήστε τους λίγο μόνοι τους να το πάρουν πάνω τους όλο αυτό. Δεν μπορείτε πάντα να είστε από δίπλα και να τους λέτε τι θα κάνουν. Μόνοι τους πρέπει να το κάνουν. Οπότε έχετε έναν υποστηρικτικό ρόλο και επίσης θα ήθελα και είστε, η οικογένεια μάλλον είναι αυτή που διαμορφώνει ένα καλό κλίμα μέσα στο σπίτι. Ένα κλίμα θετικό για να μπορέσει το παιδί να ανταπεξέλθει και να διαβάσει και να είναι ήρεμο ψυχικά. Αυτό σημαίνει ότι γενικά δεν πρέπει να μαλώνουμε και να έχουμε τόσο μεγάλες διαφορές. Βέβαια, οικογένειες είμαστε, άνθρωποι είμαστε. Αν υπάρχει κάτι το τόσο που δεν λύνεται, να προσπαθήσετε. Υπάρχουν ειδικοί όλο τον χρόνο που μπορούν να σας βοηθήσουν να λύσετε προβλήματα. Παρ' όλα αυτά, κατά τη διάρκεια των εξετάσεων, φροντίστε να έχετε στο σπίτι ένα περιβάλλον υποστηρικτικό, τόσο στο παιδί να μπορεί να αποδώσει. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για το παιδί. Και επίσης το πιο σημαντικό, και κλείνω κύριε Γαζάνη, του να ξέρουν τα παιδιά ότι τα αγαπάτε, έστω και αν αποτύχουν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό το πρέπει, τα θέλω που βάζουμε στα παιδιά, να ξέρουν ότι έχουν δίπλα τους ανθρώπους που τα αγαπάνε. Γιατί πάλι μετά τις εξετάσεις, πάλι τα παιδιά σας θα είναι δίπλα. Ακούστε τα, τι θέλουν να σας πούνε, τα άγχη, τις φοβίες τους. Να είστε δίπλα τους, όχι να τους επιβάλλετε τα πράγματα. Και βλέπετε ότι όσες φορές επιβάλλουμε, πολλές φορές κάνουν εκείνο το αντίθετο. Γιατί δεν θέλουν κάποιον να τους πει τι να κάνει, αλλά θέλουν κάποιον που να είναι δίπλα τους και να είναι μαζί τους σε αυτή την πορεία. Έτσι, να κάνουν μαζί τα πράγματα. Ονομάζομαι Ηλιόπουλος Πασχάλης για αυτούς που δεν με γνωρίζουν. Είμαι φυσικοπαθητικός διατροφολόγος. Έχω ειδικευθεί και στην φυσική θεραπευτική μέσω του Κολεγίου Γόμπορου και των Health School of Australia. Καταρχάς, πριν ξεκινήσουμε να πούμε το οτιδήποτε, να ευχαριστήσω τον κύριο Γαζάνη και τους εκπαιδευτικούς για την αξιόλογη πρωτοβουλία που έχουν πάρει. Και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Ξεκινώντας, θα ήθελα να σας πω λίγα λόγια όσον αφορά τι σημαίνει φυσικοπαθητική, χωρίς να θέλω να σας κουράσω βέβαια. Η φυσικοπαθητική έχει εξαιρετικές διαγνωστικές και θεραπευτικές διαδικασίες, διότι αφιερώνει χρόνο στον ασθενή, κάνει χρήση της φυσικοπαθητικής διατροφολογίας εξατομικευμένα, δεν απευθύνεται στη φαρμακολογική αντιμετώπιση της ασθένειας, δεν αποδίδει το αίτιο των ασθενειών στα μικρόβια, ιούς, βακτήρια και να προσπαθεί να τα αντιμετωπίσει με χημικές μεθόδους. Στην πραγματικότητα, οι ασθένειες οφείλονται στην εξασθένηση των φυσικών αμυντικών δυνατοτήτων του οργανισμού, που είναι απόρρια 3 παραγόντων. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και δεν θα σας κουράσω παραπάνω. Στην εξασθένηση του ανοσοποιητικού ως αποτέλεσμα των τοξινών και αλλεργιογόνων παραγόντων με τους οποίους βομβαρδιζόμαστε καθημερινά. Φυτοφάρμακα, καυσαέρια, απορρυπαντικά που τα καταναλώνουμε κατά κόρον, τα χρησιμοποιούμε. Στην κακή αφομοίωση των τροφών. Δεν αφομοιώνουμε σωστά. Στις δραματικές ελλείψεις ορθών μορίων που χρειάζεται ο οργανισμός για τη λειτουργία του. Βιταμίνες, μέταλλα, ιχνοστοιχεία, πρωτεΐνες, υδατάνθρακες. Και στη μείωση των προβιωτικών φιλικών βακτηριδίων που εννοούμε, που λέμε στη φυσικοπαθητική, που έχουν να κάνουν με το πεπτικό μας. Θα αναλύσουμε πιο κάτω τι σημαίνει αυτό. Είναι πλέον γεγονός ότι η προσεγμένη διατροφή διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο στη συμπεριφορά και στην απόδοση του κάθε ανθρώπου σε όλα τα επίπεδα. Ψυχικό, νοητικό και σωματικό. Υπάρχουν τροφές που ενισχύουν τη μνήμη. Άλλες αυξάνουν την ενέργεια για δραστηριοποίηση. Όλες μαζί είναι δυνατόν να διευκολύνουν την αύξηση των αντοχών, της κατανόησης και αυτό που λέμε σήμερα, της μάθησης. Να πούμε λίγα πράγματα όσον αφορά για ποιες τροφές είναι προορισμένος ο άνθρωπος. Τι έτρωγε ο προϊστορικός ο άνθρωπος? Κατανάλωνε καρπούς, το δείχνει και η ανατομία μας. Είμαστε συλλέκτες καρπών και βολβών, χόρτα, κυνήγι, ψάρεμα και διάφορα βότανα. Τι τρέφεται σήμερα? Επεξεργασμένες, μεταλλαγμένες τροφές, κρουασάν, κομφλέιξ, χάμπουργκερ, κοκακόλες. Αυτές όλες οι τροφές δεν είναι μεταβολήσιμες από τον οργανισμό μας. Μπλοκάρουν τον οργανισμό σε όλα τα επίπεδα. Αυτό χρειάζεται να το τονίσουμε. Και κατά συνέπεια μπλοκάρει και τη λειτουργία του εγκεφάλου, που θα μας βοηθήσει, που θα μας επιφέρει μια κακή λειτουργία του εγκεφάλου που δεν θα μας αφήσει να αποδώσουμε στις εξετάσεις.
Να δώσουμε συντομία ένα παράδειγμα για τις τρελές αγελάδες. Φυτοφάγο ζώο. Ο άνθρωπος το έκανε σαρκοφάγο, ταΐζοντας ιχθυάλευρα, κρεατάλευρα, με αποτέλεσμα να νοσήσει το ζώο και να έχουμε αυτό που λέμε τρελές αγελάδες. Στο σημείο αυτό να αναφέρουμε τις επιδράσεις των τροφών. Αυτό να το προσέξουν οι γονείς και τα παιδιά βέβαια. Αλλαγή στη διάθεση μετά από μια ύποπτη τροφή. Ανησυχία, αίσθημα φόβου, ξαφνική κόπωση, υπνηλία, κακή ψυχική διάθεση, ευσυγκινησία. Την ευσυγκινησία την βλέπουμε σε αυτούς που καταναλώνουν συνήθως μεγάλη ποσότητα αλκοόλ. Μετά το αλκοόλ αρχίζουν να κλαίνε, να χαίρονται, να γελούν υπερβολικά και όλα αυτά που είναι τα επακόλουθα του αλκοόλ. Μυϊκή αδυναμία. Δεν θέλω να διαβάσω. Νιώθω εξασθένηση. Έχει φύγει η ενέργεια όλη του σώματος και έχει πάει να ασχοληθεί με μία πέψη. Δεν μπορεί να διαβάσει το παιδί. Δυστυχώς, όσο και αν το πιέσουμε οι γονείς, δεν θα διαβάσει το παιδί. Πονοκέφαλο, δύσπνοια, εφίδρωση, αυξημένο καρδιακό παλμό. Θα σας αναφέρω τώρα κάτι το οποίο πολλοί δεν θα το έχετε ξανακούσει. Γνωρίζουμε ότι το πεπτικό μας αποτελεί το δεύτερο εγκέφαλό μας. Είναι σύστημα νοσολογικό, είναι ο στρατός μας. Είναι ψυχολογικό. Παράγει ορμόνες οι οποίες μας βοηθούν στο να είμαστε ήρεμοι, να είμαστε χαρούμενοι. Είναι νευρικό όργανο και είναι ενδοκρινικό. Εδώ κοιτάζουμε λίγο, βλέπουμε τη διαδικασία της πέψης. Ξεκινά από το στόμα, ισοφάγο, στομάχι, έντερο και από εκεί και πέρα οι τροφές περνούν μέσα στη κυκλοφορία του αίματος. Αξίζει εδώ να αναφέρουμε ότι στο πεπτικό μας παράγεται, που την έχουμε ακούσει αυτή την ορμόνη ούκο λίγες φορές, η νευροδιαβαστική ορμόνη σερωτονίνη. Είναι υπεύθυνη για την ψυχική μας ηρεμία, για την ευεξία μας, για τη χαρά μας. Μας προσφέρει ήρεμο και ποιοτικό ύπνο. Αυτό που είπε προηγουμένως η Βούλα. Πολλά παιδιά δεν μπορούν να κοιμηθούν, και ο κύριος Γαζάνης. Επομένως, ένα σωστό ισορροπημένο γεύμα με πληθώρα θρεπτικών συστατικών, άμεσα απορροφήσιμων, βοηθά σε αυτό που λέμε επικοινωνία αμφίδρομη των δύο εγκεφάλων. Χωρίς το πεπτικό μας, χωρίς καλή θρέψη, δεν μπορεί να λειτουργήσει ο εγκέφαλός μας. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε σωστά. Δεν μπορούμε να αφομοιώσουμε την ύλη αυτή που διαβάζουμε. Δεν μπορούμε να τη μεταφέρουμε στο χαρτί. Να πούμε ότι το σώμα, η ψυχή και ο νους είναι αλληλένδετα. Το βλέπουμε αυτό εδώ. Η τροφή, η φυσική άσκηση, οι υπόλοιπες δραστηριότητες θα έχουμε το αποτέλεσμα να είμαστε χαρούμενοι, να παράγουμε ενδορφίνες, να είμαστε πιο ήρεμοι και να αποδώσουμε καλύτερα στις εξετάσεις μας. Αυτό που σας είπα προηγουμένως. Ψυχή, μυαλό, σώμα είναι αλληλένδετα. Δεν μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε. Οπότε χρειάζεται να έχουμε καλή τροφή για να μπορέσουμε σε όλα τα επίπεδα να λειτουργήσουμε σωστά. Είναι μια εικόνα που θα αναρωτιέστε πάρα πολύ. Τι είναι αυτό εδώ? Είναι δύο ποντικάκια. Αδελφάκια, ίδιας ηλικίας, τρέφονται με τις ίδιες τροφές. Η μία είναι συμβατική τροφή, φαρμακομένη, η άλλη είναι βιολογική ανεπεξέργαστη τροφή. Το ένα είναι παχύσταρκο, νοθρό, τεμπέλικο και το άλλο είναι κινητικό, λεπτό και το βλέπετε φυσικά και από την εικόνα. Γι' αυτό φυσική ανεπεξέργαστη τροφή. Δεν δουλεύει τίποτα άλλο στο σώμα μας. Ούτε χάμπουργκερ, ούτε κοκακόλες, ούτε όλες αυτές οι πλαστικές τροφές που λασάρουν στα παιδιά σαν τροφές οι οποίες θα τους επιφέρουν ευχαρίστηση. Είναι μια ολιγόλεπτη ειδονή, 2-3 λεπτών, παιδιά. Δεν θα σας βοηθήσει σε αυτό που θέλετε να πετύχετε. Αυτό είναι το αποτέλεσμα της λάθος τροφής. Θα κοιμόμαστε πάνω στο έδρανο. Ο εγκέφαλος χρειάζεται γλυκόζη για να λειτουργήσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι η βασική καύσιμη ύλη του εγκεφάλου. Ο εγκέφαλος χρειάζεται επίσης και λιπαρά. Χρειάζεται πρωτεΐνες, βιταμίνες, μέταλλα και ιχνοστοιχεία. Το σύμπλευμα βιταμινών B είναι πάρα πολύ βασικό στο να μετατραπεί η τροφή σε ενέργεια. Εδώ βλέπουμε ποιες τροφές έχουν το σύμπλευμα βιταμινών B. Είναι τα γαλακτοκομικά, το κρέας, τα ανεπεξέργαστα δημητριακά, όχι τα cornflakes,
όχι μπάρες Δημητριακών, όχι τα άσπρα τα κουλούρια. Αυτές δεν είναι τροφές που θα σας βοηθήσουν. Είναι τροφές που θα σας δώσουν μια ολιγόλεπτη γευστική ειδονή, τίποτα παραπάνω. Και η B12 είναι πάρα πολύ σημαντική. Δεν θα επεκταθώ παραπάνω, παιδιά, για να μην σας κουράσω. Ποικιλία τροφών. Ποικιλία τροφών. Τρεφόμαστε με όλες τις εποχιακές τροφές τις οποίες υπάρχουν στο περιβάλλον. Και προπαντού στον ελλαδικό χώρο υπάρχει μια πολύ μεγάλη ποικιλία τροφών. Ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη. Ακούμε B12, κρέας. Όχι, δεν θα μας βοηθήσει μόνο το κρέας. Ακούμε superfoods, σπιρουλίνα. Δεν θα μας βοηθήσει μόνο η σπιρουλίνα. Χρειάζεται να έχουμε επάρκεια όλων των θρεπτικών συστατικών. Ο οργανισμός τα χρειάζεται όλα. Λιπαρά. Θα βλέπετε, έχω τονισμένο με κόκκινο τα καρύδια. Θα ήθελα να σας δώσω ένα παράδειγμα. Τι είναι το καρύδι? Είναι η καλύτερη τροφή του εγκεφάλου. Αποτελείται από 2 ημισφαίρια όπως το κεφάλι μας και μέσα περιέχει το μυαλό. Μας το λέει, φωνάζει. Να τρεφόμαστε με καρύδια, χρειάζεται. Εδώ βλέπουμε ότι χρειάζεται για τη λειτουργία του εγκεφάλου και τα ω3 λιπαρά που υπάρχουν στα καρύδια, σε αυθονία, στο λιναρόσπορο, στα λιπαρά ψάρια. Χρειάζεται να τις καταναλώνουμε γιατί ο εγκέφαλος λειτουργεί καλύτερα. Εκπληκτική τροφή του εγκεφάλου, το αβοκάντο. Ήταν τροφή των βασιλιάδων, το χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ οι Ίγκας. Ωφέλιμα λιπαρά, ελαιόλαδο, βούτυρο αγνό. Να σταθώ λίγο, παιδιά, εδώ. Όχι μαργαρίνες και στους γονείς. Όχι μαργαρίνες, να μην πω μάρκες. Βούτυρο, αγνό, ζωικό, ανεπεξέργαστο. Νεογάλ, αγελαδινό. Κατζικίσιο βούτυρο, πρόβιο. Όχι μαργαρίνες. Η μαργαρίνη είναι μια πλαστική τροφή. Πλαστική τροφή. Κάνει ο οργανισμός μας 60 μέρες να την επεξεργαστεί και δεν γνωρίζει τι να την κάνει. Πολύ βασικό, παιδιά, αυτό. Ούτε χολυστερίνες ρίχνει, ούτε τίποτα. Αυτά είναι παραμυθάκια της χαλιμάς, marketing. Πρωτεΐνες, πολύ βασικές. Τα διαβάζετε, δεν θα επεκταθώ παραπάνω. Θα σας πω μόνο ότι για να μπορέσει ο οργανισμός μας να είναι ενυδατωμένος, γιατί ο εγκέφαλος αποτελείται από πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα νερού, χρειάζεται να έχουμε επάρκεια πρωτεϊνών, διότι τα μέταλλα για να περάσουν στην κυκλοφορία του αίματος προσκολούνται σε διασπασμένη πρωτεΐνη αμινοξέα. Δεν θα συγκρατήσει ο οργανισμός μας το νερό, όσο και να πιούμε. Χρειάζεται να έχουμε και πρωτεΐνη στη διατροφή μας. Εμείς μπορούμε να πιούμε 3 λίτρα νερό, δεν θα τα συγκρατήσει το σώμα μας. Χρειάζεται ποικιλία τροφής για να μπορέσει ο οργανισμός μας να συγκρατήσει και το νερό. Μαγνήσιο. Είναι ένα μέταλλο πάρα πολύ βασικό στο να είμαστε ήρεμοι. Πηγές μαγνησίου. Ψάρια, μήλα, ξηρή καρπή, μαύρη σοκολάτα. Πάρα πολλά παιδιά καταναλώνουν πάρα πολλές σοκολάτες. Με μέτρο, παιδιά. Δεν είναι μια τροφή που θα σας βοηθήσει, δεν είναι υπερτροφή. Το ξαναλέω, ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη. Ποικιλία τροφής, πολύ βασικό. Ο σίδηρος. Για να οξυγονωθεί ο εγκέφαλός μας και κάθε ιστός του οργανισμού μας, χρειάζεται να έχουμε σίδηρο. Επάρκεια σιδήρου, η αποθήκη σιδήρου, η φερριτίνη η λεγόμενη, να είναι σε καλά επίπεδα. Και βλέπουμε ποιες πηγές έχουν σίδηρο. Κρέας, πράσινα λαχανικά, ξηρή καρπή, ψάρια, όσπρια και η μελάσα. Αντιοξυδοτικά, τα χρειαζόμαστε. Φρούτα και λαχανικά, ομές τροφές. Όσο μπορούμε ομές τροφές, περιέχουν ένζημα. Τα ένζημα είναι πανταχού παρόν. Σκεφτόμαστε, ο οργανισμός χρειάζεται ένζημα. Αγκαλιάζουμε, ένζημα. Αγαπάμε, ένζημα. Κάνουμε κάποια δραστηριότητα, ένζημα. Τα ένζημα αυτά τα παίρνουμε μόνο από ομές τροφές και μόνο, από πουθενά αλλού. Κατά τη διαδικασία του βρασμού τα ένζημα καταστρέφονται. Να δώσουμε, παιδιά, λίγες γενικές συμβουλές. Βασικό πράγμα στη διατροφή μας. Ανεπεξέργαστες τροφές. Ενυδάτωση του οργανισμού. Το είπαμε και προηγουμένως. Χρειάζεται αρκετή ποσότητα νερού. Ένζημα. Και αυτό το αναφέραμε. Όχι πολύπλοκους συνδυασμούς στην τροφή μας. Λίγη, λιτή τροφή. Θα δώσουμε παραδείγματα παρακάτω. Καθαρό οξυγόνο. Αερίζουμε το σπίτι.
Περπατούμε για να οξυγονωθεί ο εγκέφαλός μας. Έκθεση στον ήλιο 20 λεπτά. Όχι κλεισμένοι όλη μέρα στο σπίτι, παιδιά. Όχι. Και στους γονείς το λέμε αυτό. Άσκηση. Παραγωγή ενδορφινών. Είμαστε ήρεμοι. Είμαστε χαρούμενοι. Άρα μπορούμε να σταθούμε καλύτερα στο να διαβάσουμε. Και κατ' επέκταση, και ό,τι μάθαμε στη διάρκεια του χρόνου, να μπορέσουμε να το μεταφέρουμε και σε ένα γραπτό. Ύπνος. Θα δώσουμε μετά και κάποια σκευάσματα μετά για να βοηθήσουμε και λίγο στον ύπνο σε παιδιά που δεν μπορούν να διαχειριστούν αυτό το πρόβλημα. Συχνά και κανονικά και μικρά γεύματα. Αποφυγή μεγάλων γευμάτων. Μικρό γεύμα 2-3 ώρες πριν τον ύπνο. Καλή μάσηση. Δεν καταπίνουμε. Πολιτοποιούμε την τροφή μας για να μπορέσουμε να την αφομοιώσουμε. Όχι βιασύνη κατά τη διάρκεια του γεύματος. Αποφυγή δύσπεπτων τροφών. Καταναλώνουμε πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια. Όλη η ενέργεια του σώματος πηγαίνει και ασχολείται με την πέψη μια δύσπεπτης τροφής. Αποφυγή αναψυκτικών. 10 κουταλάκια ζάχαρη περιέχουν, παιδιά. Ένα κουτάκι αναψυκτικού, 10 κουταλάκια ζάχαρη. Να πούμε λίγο τι κάνει η ζάχαρη. Ανεβάζει τόσο πολύ τα επίπεδα γλυκόζης μέσα στο σώμα μας, το πάγκρεας εκρίνει ινσουλίνη για να την διαχειριστεί, αλλά το επόμενο στάδιο, Γιάννη, είναι στο να πέσουμε απότομα. Εκεί που αισθανόμαστε υπερδιέγερση, ξαφνικά έχουμε μια απότομη πτώση. Υπνηλία, νοθρότητα, τεμπελιά με λίγα λόγια. Αυτό το ίδιο ισχύει και για τις τροφές με υψηλό γλυκαιμικό δείκτη. Όχι γλυκά, φλέιξ, άσπρα δημητριακά, άσπρο ρύζι, άσπρα μακαρόνια, άσπρο ψωμί. Είναι σαν να τρώμε άσπρη ζάχαρη. Δεν αλλάζει τίποτα. Τίποτα απολύτως. Προσοχή στον καφέ. Σε κάποιους οργανισμούς ο καφές λειτουργεί πολύ θετικά και χρειάζεται να το καταναλώνουν. Σε κάποιους οργανισμούς λειτουργεί εντελώς το αντίθετα. Τι σημαίνει? Καταρρέει το νευρικό σύστημα. Δεν μπορεί να συγκεντρωθεί ο μαθητής, Γιάννη. Δεν μπορεί να συγκεντρωθεί. Δεν μπορεί να γράψει, έχει υπερένταση. Χάνει όλη τη χρονιά του μόνο από ένα καφεδάκι. Χρειάζεται να το προσέξει. Κάθε οργανισμός είναι ξεχωριστός. Αλλιώς λειτουργεί σε κάποιον άλλον, αλλιώς σε κάποιον άλλον. Τρώμε μικρές ποσότητες οσπρίνων. Δεν είναι τα όσπρια αυτό που ακούμε η σούπερ τροφή. Είναι δύσπεπτη τροφή. Την καταναλώνουμε με μέτρο και σε μικροποσότητες. Αποφεύγουμε χυμούς, τρώμε στη θέση τους φρούτα. Όπως μήλα, κεράσια, μπανάνες, σταφίδες, ξερά δαμάσκηνα και βερίκουκα. Γράφω πιο κάτω με κόκκινα γράμματα. Μπορούμε να έχουμε στην τσεπούλα μας τη διάρκεια που γράφουμε εξετάσεις, σταφιδούλες μαύρες, οι οποίες θα εφοδιάζουν με μικρές πρέζες και μασώνταστες στη διάρκεια που γράφουμε, να εφοδιάζουμε τον εγκέφαλό μας με γλυκόζη, έτσι ώστε να έχουμε καλή και πνευματική διάβγεια. Είναι πολύ σημαντικό. Και ταυτοχρόνως να έχουμε και το μπουκαλάκι μας με το νερό για να ενυδατωνόμαστε κιόλας. Πρόσθετη ενίσχυση του οργανισμού. Βότανα για το άγχος. Τα βλέπουμε. Βαλεριάνα, σπαθόχορτο, χαμομήλι, ginseng, τίλιο. Δεν θα αναφερθώ σε όλα, τα διαβάζετε μόνοι σας. Συμπληρώματα. Εδώ λίγο να σταθώ. Χρειάζεται να πάρουμε μια πολυβιταμίνη, παιδιά. Μια πολυβιταμίνη έτσι ώστε να μας εφοδιάσει όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά, γιατί μπορεί κάποιοι μαθητές να μην τραφούν με όλες αυτές τις τροφές που έχουμε δείξει αυτή τη στιγμή. Οπότε καλό θα είναι μια πολυβιταμίνη να πάρουμε. Και ω3 λιπαρά. Μπορούμε αυτά να τα λάβουμε σαν συμπλήρωμα. Πιο κάτω γράφω ένα ανθοίαμα, το οποίο είναι κάποια λουλούδια τα οποία μας βοηθούν να αποδώσουμε σωστά, χωρίς να αγχωθούμε. Θα αγχωθούμε. Απλώς η αντίδρασή μας θα είναι καλύτερη. Δεν θα μας κυριεύσει το άγχος. Θα έχουμε μια καλύτερη αντίδραση. Ενδεικτικά κάποια γεύματα, δεν ξέρω αν τα βλέπετε. Να διαβάσουμε μερικά. Πρωινό, 1-2 αυγά, μια φέτα ψωμί, το οποίο έχει και υδατάνθρακες, έχει και λίπος και χρειάζεται εδώ να ξεκαθαρίσουμε το πρωί. Δεν πίνουμε ένα κακάο και ένα κρουασάν και πάμε να γράψουμε. Μέσα σε λίγη ώρα θα γίνουμε τεμπέληδες, θα νιώθουμε νοθρέτο, θα νιώθουμε υπνηλία.
Χρειάζεται τροφές οι οποίες να αποδεσμεύονται σταδιακά μέσα στη κυκλοφορία του αίματος. Όχι να ανεβάσουμε απότομα τα επίπεδα της γλυκόζης και μετά να πέσουν ξανά απότομα. Το ντίγκελ είναι ένα ψωμί, είναι το λεγόμενο ζέα. Ζέα και ντίγκελ δηλαδή είναι παρόμοια. Είναι ένα φυσικό ανεπεξέργαστο δημητριακό. Μπορούμε να καταναλώσουμε ψωμί μαζί με αβοκάντο, το οποίο μπορούμε να βάλουμε και λίγο μέλι. Μπορούμε να βάλουμε αγνό βούτυρο. Μπορούμε να φάμε φαγόπυρο ή κουάκερ με ξηρούς καρπούς, μαύρη σταφιδούλα, λίγο μέλι. Αυτά πιστεύω είναι πάρα πολύ καλά πρωινά για τους μαθητές. Ενδιάμεσα σνακ. Φρούτα, ομούς, ξηρούς καρπούς, γιαουρτάκι. Εδώ λίγο να σταθούμε στα γαλακτοκομικά προϊόντα. Δεν καταναλώνουμε, παιδιά, γαλακτοκομικά προϊόντα που προέρχονται από μεγάλα ζώα, όπως αγελάδα. Καταναλώνουμε από μικρά ζώα, πρόβατο, κατσίκι. Αυτά είναι πιο συμβατά με τον οργανισμό μας. Δεν δημιουργούν εντάσεις μέσα στο σώμα μας. Γιαουρτάκι με την πέτσα, παιδιά, όχι 2% και 0 και light. Ούτε η γιαγιά μας έτρωγε light, ούτε ο παππούς μας, ούτε ο προπαππούς μας. Αυτά αφήστε τα για τις εταιρείες, marketing. Πάμε στο μεσημεριανό γεύμα. Χρειάζεται να έχουμε ισορροπία. Και πρωτεΐνες, και υδατάνθρακες, και λίπος, για να μπορέσει ο οργανισμός να λειτουργήσει σωστά. Αν δεν έχουμε σε κάθε γεύμα μας επάρκεια όλων των απαραίτητων θρεπτικών συστατικών, δεν λειτουργεί ο οργανισμός μας. Πόσοι από εμάς μετά από ένα γεύμα αισθανόμαστε ότι θέλουμε να φάμε κάτι ακόμα? Πάρα πολύ. Οπότε χρειάζεται να έχουμε τα πάντα σε κάθε γεύμα. Ενδεικτικά μενού, ψάρι ψητό, καστανό ρύζι μαγειρεμένο και μια ωραία σαλάτα. Είναι ένα τέλειο ισορροπημένο γεύμα. Κοτόπουλο, μοσχαρίσιο κρέας. Δεν τρώμε, παιδιά, χοιρινό, όχι χοιρινό. Ο οργανισμός μας το δέχεται σαν ξένο σώμα και κάνουμε μια υπερδραστηριότητα του ανοσοποιητικού. Όσπρια, μικρή ποσότητα, το αναφέραμε και προηγουμένως. Μπορούμε να τρώμε λαδερά, συνδυαστικά, όπως σπανακόριζο, αρακά, φασολάκια. Συνδυαστικά με κατσικίσιο τυρί και ψωμάκι, σικάλαιος, ντίγκελ, παξιμάδι κρίθινο, μακαρονάκια ζέαλι, ντίγκελ, όλα ολικής άλεσης. Είναι πολύ σημαντικό. Ολικής άλεσης σημαίνει ότι έχουμε μια σταδιακή αποδέσμευση των ζαχάρων μέσα στην κυκλοφορία του αίματος, οπότε δεν έχουμε αυτή την αυξομοίωση μέσα στο αίμα μας. Εμείς θέλουμε το ζάχαρο μετά από ένα γεύμα να κινείται κατά αυτόν τον τρόπο μέσα στο σώμα μας και όχι να κάνουμε μπαπ, πάνω κάτω, πάνω κάτω. Αυτό θα μας δημιουργήσει νοθρότητα και υπνηλία. Δεν το θέλουμε. Εμείς θέλουμε διάβγεια. Θέλουμε διάβγεια και καθαρό πνεύμα και θέλουμε να είμαστε σε εγρήγορση. Και την εγρήγορση, Γιάννη, δεν θα την πάρουμε ούτε από Red Bull, έτσι. Τώρα κάποιοι μπορεί να λένε γιατί λες μάρκες, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Ούτε από κοκακόλες, ούτε από καπουτσίνο, ούτε από τίποτα. Θα την πάρουμε από φυσικές ανεπεξέργαστες τροφές. Και από τη σοκολάτα, μαύρη, 70%, όχι σοκολάτα με υψηλό γλυκαιμικό δείκτη. Και να κλείσω με ένα ρητό. Οι άνθρωποι καθημερινά από την ώρα που ξυπνάμε χρειάζεται να ασχολούμαστε με το να διώχνουμε την αρρώστια από το σώμα μας και την αμάθεια από το πνεύμα μας. Είναι πολύ βασικό αυτό, παιδιά. Χρειάζεται να φιλοσοφούμε. Δεν είμαστε ούτε μόνο τροφή, ούτε μόνο ψυχή, ούτε μόνο σώμα. Είμαστε όντα αγάπης. Και είχα διαβάσει πρόσφατα κάτι εκπληκτικό και κλείνω, ότι η ζωή είναι, λέει, δύο χέρια. Δύο χέρια που θα μας βγάλουν από την κοιλιά της μαμάς μας, δύο χέρια που θα μας χαϊδέψουν, θα μας στυλάσουν, θα μας αγκαλιάσουν, θα μας ερωτευτούν, θα μας κρατήσουν το χέρι να βαδίσουμε τη ζωή και θα μας κλείσουν τα μάτια όταν θα έρθει η ώρα τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ελπίζω να μην σας κούρασα. Έχουμε ακούσει δύο διαφορετικές παρουσιάσεις. Έχουμε ακούσει μια παρουσίαση που ήρθε ριζοσπαστικά να μας θυμίσει κάποιες βασικές αλήθειες που αγνοούμε.
γιατί είτε παρασυρώμενοι από το μάρκετινγκ, είτε γιατί έτσι βλέπουμε τους άλλους να συμπεριφέρονται διατροφικά, το κάνουμε κι εμείς. Και έχουμε ακούσει και μια παρουσίαση η οποία ήταν θεωρητική, ένα δικό μας παιδί εντελώς, των φιλολόγων και των ψυχολόγων κτλ. Που θέλησε να πει τα πράγματα από την πλευρά και του γονιού και της κοινής λογικής, αλλά και του ειδικού. Η αλήθεια είναι ότι και στις δύο παρουσιάσεις υπάρχουν αλήθειες και υπάρχουν και σημεία που μπορούμε να απομονώσουμε. Και το ερώτημα για τι γίνεται η ομιλία τώρα ή μετά ή οτιδήποτε, ειλικρινά δεν έχει για μένα κάποια ιδιαίτερη βαρύτητα, καθότι έχουμε να κάνουμε με εξετάσεις που έρχονται και ξανάρχονται στη ζωή μας. Εγώ προσωπικά έχω περάσει πάρα πολλές. Και έχω περάσει πάρα πολλές και θα ξαναπεράσω κι άλλες. Κάθε φορά πανικοβάλλομαι, αγχώνομαι, ή τουλάχιστον ως πρόσφατα. Και μια ερώτηση που έχω να κάνω και στους δύο είναι τι κάνεις με τις κρίσεις πανικού. Ωραία. Πώς μπορείς διατροφικά ή ψυχολογικά να το βοηθήσεις. Αν θέλω να βγάλω ένα συμπέρασμα είναι ότι είμαστε ό,τι σκεφτόμαστε και είμαστε ό,τι τρώμε. Επομένως αυτό σκεφτείτε το, κατά πόσο θα σας επηρεάσει στο υπόλοιπο της ζωής σας. Και οι επιλογές σας είναι διατροφικές, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίζετε τα συναισθήματά σας δίνουν και το αποτέλεσμά σας. Εντάξει, ευχαριστώ. Μπράβο Κώστα, πάρα πολύ ωραίο αυτό που είπες. Εκεί χρειάζεται να λειτουργήσουμε εξατομικευμένα σαν θεραπευτές. Εγώ τι θα έκανα σε ένα παιδί που κάνει κρίση πανικού. Θα του έβαζα άσκηση, περπάτημα, αναπνοές σωστές. Θα του έκανα οτοβελονισμό. Κάποιοι θα πούν τι είναι ο οτοβελονισμός, δεν θα το αναφέρουμε τώρα. Είναι μια θεραπευτική μέθοδος που βοηθάει εκπληκτικά στο να διαχειριστούμε το άγχος και τις κρίσεις πανικού. Λοιπόν, η κρίση πανικού είναι όταν αρχίζουμε να υδρώνουμε, όταν χάνουμε, αρχίζουμε να μην βλέπουμε, αρχίζουμε και τρέμουμε, έχουμε μπροστά το γραπτό και λέμε, καταρχήν το κυριότερο, αρχίζει η καρδιά μας πολύ έντονο να χτυπάει και καταλαβαίνουμε και πιστεύουμε ότι θα πεθάνουμε. Είναι το α το κυριότερο, η δύσπνοια. Έχει πολλά συμπτώματα η κρίση πανικού. Μερικά από αυτά είναι, καταλαβαίνεις αμέσως όταν κάποιος αρχίζει θέλει να φύγει. Από εκεί που είναι δεν μπορεί να καθίσει, πρέπει να απομακρυνθεί, να φύγει, αρχίζει και υδρώνει, κοκκινίζει, δεν αντέχει άλλο. Και το κυριότερο αυτό το αίσθημα, το ότι πεθαίνω. Και αυτό είναι το κυριότερο που πρέπει να θυμάστε όλοι. Για να αντιμετωπίσουμε μια κρίση πανικού, πρέπει να ξέρετε ότι δεν παθαίνετε τίποτα. Δεν πεθαίνετε και αυτό είναι το κυριότερο που πιστεύουμε στην κρίση πανικού. Επειδή αρχίζει η ταχυπαλμία αυτή πολύ έντονη, πιστεύουμε ότι θα πεθάνουμε. Και ότι κάτι θα πάθουμε και κανείς δεν θα μας βοηθήσει, ούτε εμείς τον εαυτό μας, ούτε κανείς άλλος. Το α και το ω είναι να καταλάβουμε τι είναι. Και πολύ σωστά ρωτήσατε, να μάθουμε τα συμπτώματα και να δούμε πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Σημαίνει ότι παίρνω βαθιές αναπνοές, η ανάσταση είναι πάρα πολύ σημαντικό για να οξυγονωθεί ο εγκέφαλος. Και συνειδητοποιώ ότι με αυτό δεν πεθαίνω, άρα μπορώ να το αντιμετωπίσω. Αυτό που είπε ότι αυτό που σκέφτομαι είμαι, ισχύει. Όλα βρίσκονται εδώ. Όταν εμείς αποφασίσουμε ότι μπορούμε να πάρουμε στα χέρια μας και να ελέγξουμε αυτά που μας συμβαίνουν, γιατί εμείς είμαστε κυρίαρχοι του σώματός μας, τότε μόνο θα μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Και όλο αυτό το άγχος θα φύγει. Μπορεί να μας έρθει. Πολλά μπορούν να περνάνε από το μυαλό μας, αλλά έχει να κάνει με το πόσο τα ελέγχουμε. Άρα πρέπει να κοιτάμε λίγο ρεαλιστικά, πρέπει λίγο να τα εκλογικεύουμε λίγο τα πράγματα, στο ότι δεν θα πάθουμε τίποτα. Στηριζόμενοι σε αυτό θέλω να πω ότι η κρίση πανικού δεν είναι αποκλειστικά με φάρμακα. Δηλαδή, μην σκεφτόμαστε, αμά έχω κρίση πανικού, έχω κάτι σοβαρό και πρέπει να πάω στο γιατρό να πάρω φάρμακα. Υπάρχουν τρόποι, διαφορετικοί τρόποι που μπορεί να λυθεί όλο αυτό. Γιατί μπορεί να συμβεί στον καθένα μας και σε οποιαδήποτε στιγμή της ζωής μας. Απλώς πρέπει να μάθουμε με τρόπους να το διαχειριζόμαστε. Τα φάρμακα μπορεί να είναι ένας τρόπος, αλλά το αφήνουμε για το τελευταίο. Δηλαδή, δεν θα πρέπει να πιάσει κανένας άλλος από τους τρόπους. Μην δηλαδή συνδέσουμε ότι η κρίση πανικού, ειδικά που είναι κάτι πιο εύκολο και θεραπεύεται πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα, αναλόγως βέβαια με αυτόν που το έχει κατά πόσο θα δουλέψει, να το συνδυάσουμε αποκλειστικά με χάπι. Δεν ξέρω αν σε κάλυψε και εσένα με όλο αυτό με την κρίση πανικού. Αυτό ήθελα μόνο να τονίσω. Ευχαριστώ και καλή επιτυχία στα παιδιά. Αυτό που μπορούμε να ξέρετε να κάνουμε εμείς παραπάνω από εσάς, σαν καθηγητές, είναι να εκμεταλλευτούμε το θεσμικό ρόλο που έχουμε. Δηλαδή ότι είμαστε μπροστά στον πίνακα, είμαστε ξένοι για τα παιδιά σας και μπορούμε
να το συνετίσουμε. Εγώ, παράδειγμα, το γιο μου δεν μπορώ να το συνετίσω. Πέτρο, κάτσε κάποιο, σιγά μην κάτσε. Ναι, όχι επειδή τα λέω για εσάς. Ελπίζω να βοηθήσαμε αρκετά με όλα όσα υπόθηκαν. Να ευχαριστήσω καταρχήν και την κυρία Βούλα και τον κύριο Πασχάλη για όσα ωραία μας είπαν. Εγώ, παιδιά, πιστεύω ότι πηγαίνοντας προς τις εξετάσεις, οι μαθητές θα πρέπει να ρίχνουν ρυθμούς στο διάβασμα, να μπορούν σιγά σιγά να ξεκουράζονται, ώστε εκείνο το τρίωρο των εξετάσεων που θα δουν τον οργανισμό τους να καταβάλλεται πάρα πολύ, να μπορούν να βοηθήσουν όσο πιο πολύ μπορούν τον εαυτό τους εκείνη τη στιγμή. Δεν νομίζω δηλαδή ότι το διάβασμα βοηθάει. Δηλαδή, παλιότεροι μαθητές μου λένε ότι στις εξετάσεις, δεν θα ξεχάσω χαρακτηριστικά μια μαθήτρια, με το που ξεκίνησαν οι εξετάσεις, λέει «Ουφ, τελειώσαμε». Της λέω «Πλάκα κάνεις, τώρα ξεκινάμε». Και μου λέει «Εγώ μέσα στις εξετάσεις δεν διαβάζω». Η κοπέλα, παιδιά, σάρωσε, 19.570. Πιστεύω ότι μέσα στις εξετάσεις δεν πρέπει να διαβάζουν πολύ τα παιδιά. Ό,τι κάναν, πρέπει να κοιτάξουμε, παιδιά, να διαβάσουμε πολύ συστηματικά, να κάνουμε οικονομία στο διάβασμα, πολύ προσεκτικό, πολύ στοχευμένο, όχι σε αυτά που ξέρουμε, περισσότερο να εστιάσουμε σε αυτά που δεν ξέρουμε και να προλάβουμε να ρωτήσουμε τους καθηγητές. Ακόμα θέλω να ευχαριστήσω τους μαθητές και τους γονείς, όχι μόνο των ενεργεία μαθητών, στα τόσα χρόνια που μας εμπιστεύονται. Θέλω να ξέρουν ότι προσπαθούμε χρόνο με το χρόνο να γινόμαστε καλύτεροι και εμείς μαθαίνουμε μέσα από τις εξετάσεις και προσπαθούμε να διορθωθούμε, να βελτιωθούμε όσο μπορούμε. Πάντως, ο στόχος μας, να ξέρετε ότι είναι πάντοτε να μπορέσουμε γενικά τα παιδιά σας να τα εξελίξουμε, τα αγκαλιάζουμε με αγάπη, σαν να είναι δικά μας παιδιά, και όσον αφορά τις εξετάσεις προσπαθούμε να βγάλουμε τον καλύτερο τους εαυτό την κατάλληλη στιγμή. Να μπορούμε δηλαδή να πάρουμε από αυτούς το 100%, το 150%, αν είναι δυνατόν, των δυνατοτήτων τους την κατάλληλη στιγμή. Σαν να λέμε δηλαδή, λειτουργούμε σαν προπονητές σε μια ομάδα που θέλουμε την κατάλληλη στιγμή να μπορεί να είναι στην καλύτερη της φόρμα. Αυτό προσπαθούμε να πετύχουμε και όπως λέει και το όνομα του φροντιστηρίου, πρόσβαση, προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο να έχουμε πρόσβαση στις δυνατότητες των παιδιών, γιατί όλα τα παιδιά έχουν δυνατότητες, αλλά δεν το ξέρουν. Πολλές φορές δεν βρίσκονται άνθρωποι αυτό το πράγμα να το βγάλουν στην επιφάνεια, να τους επιβραβεύσουν, να ασχοληθούν σοβαρά μαζί τους. Και αν με ρωτήσετε αν αυτό που κάνω πιστεύω το κάνω καλά, αν αυτό που κάνω εγώ για τα δικά σας παιδιά το κάνει κάποιος για το παιδί μου, θα τον ευχαριστήσω πάρα πολύ.